Αποκάλυψη πρώτη. Η άγνωστη επιστολή του Εμμανουήλ Μπενάκη. Τι γράφει για τον Αντώνη Σαμαρά και πώς χαρακτηρίζει τους επώνυμους συγγενείς του. Ολόκληρη η επιστολή. Αποκάλυψη δεύτερη. Ο κληρονόμος Παναγιώτης Μίχας έστειλε εξώδικο στον Πρωθυπουργό. Του γράφει τι του ζητάει και η σιωπή του Αντώνη Σαμαρά. Ανησυχία στο Μαξίμου για την εξέλιξη της υπόθεσης, η οποία αφήνει σκιές στις μεγάλες οικογένειες Σαμαρά, Γερουλάνου, Καλιγά και άλλες. Καλπάζει η ανεργία. Το Σεπτέμβριο ξεπέρασε το 26%. Ένα χρόνο πριν η ανεργία έφτανε στο 18,9%. Μέσα σε ένα χρόνο η ανεργία αυξήθηκε κατά 38% και οι άνεργοι έφτασαν στο 1.300.000. Για γέλια και για κλάματα τα κατορθώματα της κυβέρνησης για το φορολογικό. Γράφουν, σβήνουν, αλλά δεν καταλήγουν πουθενά. Η τελευταία πρόταση Στουρνάρα για τον συντελεστή φορολόγησης. Τα μόνα επεισόδια στην επέτειο της δολοφονίας του Γρηγορόπουλου ήταν ο σκυλοκαυγάς των πολιτικών κομμάτων. Ποιους συγγενείς πολύ μεγάλων Ελλήνων πολιτικών καρφώνουν οι New York Times. Καλό βράδυ κυρίες και κύριοι, το κεντρικό δελτίο. Όπως κάθε βράδυ 10:30 είναι κοντά σας. Τώρα δεν είναι 10:30, είναι παρά 25, παρά 20. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία, τα θέματα όμως είναι πολλά και ενδιαφέροντα. Θέλω να ξεκινήσω με, τι να πω, ότι είναι πρόβλεψη, ότι είναι η μάγια που λένε ότι θα καταστραφεί η Ελλάδα. Έχει αρχίσει η πτώση της κυβέρνησης. Για να δούμε παρακαλώ τι έγινε στη Βουλή σήμερα. Θα το δούμε. Δεν κατάλαβαν τίποτα. Κατάλαβες τώρα τι κάνουν? Θα το δούμε. Τον υπουργό που έπεσε από την καρέκλα του. Το έχουμε. Αυτή η πτώση της κυβέρνησης και η κατάρρευση της κυβέρνησης ήταν κουβέντα που... Το χαλάσαν τώρα. Από τη Χρυσή Αυγή. Δεν σας βγήκε. Έλα, τα κάνατε μαντάρα στο κοντρόλ. Δεν πειράζει. Κάνετε πολλά καλά πράγματα άλλες μέρες, κάνετε και μια κουταμάρα, δεν πειράζει. Λοιπόν, Χάρη Μποτσαδή. Είναι παραπάτησε ο Υπουργός Γεωργίας και κάποιος από τη Χρυσή Αυγή είπε ότι άρχισε η κατάρρευση της κυβέρνησης. Αυτό είπε. Ναι, αλλά αμέσως είπε ο κύριος Παπάς, μήπως έπαθε τίποτα. Ναι, έσπευσε σε βοήθεια. Το ανθρώπινο στοιχείο. Σωστό. Έτσι. Σωστό. Και αυτό πρέπει να το πούμε. Θες να το δούμε? Να το δούμε. Πάμε να το δούμε. Οι διπλωμάτες δεν είναι οι χαραμοφάιδες και δεν πρέπει να είναι οι χαραμοφάιδες των επιδομάτων, των δεξιώσεων και της ωραίας κουβέντας. Δηλαδή δεν είναι οι άνθρωποι που πρέπει να περνάνε καλά, πρέπει να είναι η αιχμή του δώρατος της πολιτικής μας και θα πρέπει να είναι, θα έλεγα ότι οι διπλωμάτες πρέπει να είναι κάποιοι άνθρωποι, καταραίει η κυβέρνησή σας μάλλον. Είναι καλά? Συνεχίστε κύριε Παπά. Συμβολικό λοιπόν. Λέγαμε λοιπόν ότι οι διπλωμάτες είναι αξιωματικοί. Οι διπλωμάτες είναι σαν να φοράνε στολή. Πρέπει να είναι στην πρώτη γραμμή. Και τους διπλωμάτες με στολές, να ντυθούμε όλοι με στολές, να χαιρετάμε και... Μην το κάνεις πώς. Όχι, δεν το κάνω. Λέω. Τέλος πάντων. Πάντως ο υπουργός έπεσε από την καρέκλα. Έπεσε η καρέκλα και το πέρασε. Ναι, εντάξει, αλλά είπανε συμβολικό, είπε η Χρυσή Αυγή. Συμβολικό είπε, ναι. Κάποιος, ενώ ανθρώπινα έσπευδε ο κύριος Παπάς, αν δεν κάνω λάθος, να ενδιαφερθεί αν χτύπησε ή όχι. Το ανθρώπινο στοιχείο υπήρξε. Γελούσε όμως κάποιος. Αλλά έχω, Χάρη, την αίσθηση, την πληροφόρηση ότι δεν πάνε πολύ καλά στην κυβέρνηση, παρόλο που δεν τους ενοχλεί κανένας.
Πράγματι, αντιπολίτευση δεν υπάρχει. Η αίσθησή σου είναι σωστή. Σήμερα είχαμε και θα έχουμε την ευκαιρία αργότερα, εγώ μία λέξη θα πω μόνο, ένα πολύ σοβαρό άρθρο στους New York Times, το άκουσαν οι τηλεθεατές μας στους τίτλους που το είπες λίγο πριν. Πολύ σοβαρό και εξαιρετικά παρεμβατικό άρθρο. Αυτό που τώρα προς το παρόν θέλω να πω, γιατί αργότερα θα πούμε περισσότερα, είναι ότι κάποιο απόσπασμα από το δημοσίευμα αυτό, ελάχιστοι το αναδημοσίευσαν στην Ελλάδα. Τα μεγάλα μέσα ενημέρωσης απέφυγαν να το συμπεριλάβουν στην καταγραφή που έκαναν στο άρθρο των αυτό που θα New York Times. Εξαιρείται το Σπύρο Σπέρο, το Σπύρο Σπέρο, το οποίο το έγραφε από το πρωί, τα ξημερώματα διάβασα. Θα ανέβει και ολόκληρη το άρθρο και στα αγγλικά. Έτσι. Για αυτούς οι οποίοι διαβάζουν αγγλικά, για να βγάλουν τα συμπεράσματά τους. Είναι ένα είδος λογοκρισίας και αυτό που βλέπουμε. Δεν ξέρω αν δεν είναι αξιολόγηση. Αξιολόγηση. Καλά. Γεια σας. Λοιπόν, θα τα πούμε μετά. Θα τα πούμε, ναι. Σε αυτό το δημοσίευμα που είπε ο Χάρης ο Μπότσαρης, της αμερικανικής εφημερίδας, μεγάλης αμερικανικής εφημερίδας, αποκαλύπτει ότι δύο συγγενείς πολύ μεγάλων πολιτικών ήταν στο Συμβούλιο Τράπεζας, όπου ένας άλλος επιχειρηματίας κατηγορείται με πολλά κακουργήματα. Θα δούμε αυτή την διαπλοκή, να την πω, το μπέρδεμα. Και μέσα η εφημερίδα γράφει ότι στην Ελλάδα κάνουν ό,τι θέλουν, σε ελεύθερη μετάφραση, οι ολιγάρχες. Οι ελάχιστοι ολιγάρχες. Και λέει ότι οι πολιτικοί δεν μπορούν να τους αντιμετωπίσουν, αντίθετα ψηφίζουν όμως, νομοθετούν για αυτούς και εξυπηρετούν τα καρτέλ κτλ. Είναι ένα πολύ αποκαλυπτικό άρθρο, μπορείτε να το βρείτε στο Σπύρο Σπέρο ολόκληρο και στα αγγλικά να το διαβάσετε αν θέλετε. Το Σπύρο Σπέρο λέει και κάτι άλλο, ότι σε μια σύσκεψη που έγινε στο Μαξίμου και κάνανε ένα απολογισμό της κατάστασης με ό,τι συμβαίνει, ένας από τους συμβούλους του κυρίου Πρωθυπουργού σε κάποια στιγμή του ξέφυγε και είπε «Ζήτω που καήκαμε». Φαντάζομαι δεν ήταν ο κύριος Παπασταύρου. Όχι, δεν λέω όνομα. Γιατί είναι πολλά τα προβλήματα που έχει, δεν είναι μόνο το φορολογικό. Είναι πάρα πολλά από αυτά που αντιμετωπίζει, με τη συνοχή, με το... έχουμε τις απολύσεις, στην ουσία τις απολύσεις των δημοσίων υπαλλήλων, υπάρχουν άλλα προβλήματα μέσα εσωτερικά, έχουμε τους δικαστικούς οι οποίοι επιμένουν, έχουμε τους δημοτικούς υπαλλήλους οι οποίοι επιμένουν και αυτοί. Έχουμε το θέμα, μεγάλο θέμα είναι στις εφορίες. Με το νόμο που περάσανε στο μεσοπρόθεσμο για την διαθεσιμότητα, το είπαμε και χθες, και για να μπορέσουν να υπερβούν το σύνταγμα που απαγορεύει τις απολύσεις στους δημοσίους υπαλλήλους, περάσανε ότι όποιος είναι επίορκος και αρκεί και μία αναφορά εναντίον του να φεύγει. Το είχε όμως προβλέψει αρκετές μέρες πριν ο κύριος Μιώνης από το Ισραήλ. Ναι, ακριβώς. Το είχε προβλέψει. Βέβαια. Και έτσι έχουμε, διώξαν 89, αύριο μεθαύριο άλλους 105. Οι 80 ελεγκτές παραιτήθηκαν και είπανε βάλτε μας άλλη υπηρεσία, δεν θέλουμε να διακινδυνεύσουμε τη δουλειά μας. Μαθαίνω, οι εφοριακοί έχουν κατεβάσει τα μολύβια, οι εισπράξεις σταματήσανε, η πίεση και ο έλεγχος, και φοβάμαι ότι ο προϋπολογισμός δεν ξέρω εάν θα μπορέσει να προχωρήσει. Λοιπόν, αυτά τα προβλήματα της κυβέρνησης, βέβαια πρέπει να πούμε και το άλλο, ότι αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει διάδοχη κατάσταση. Και έτσι είναι κάπως ισχυροποιημένο αυτό το μείγμα το κυβερνητικό. Για εκλογές δεν το βλέπουνε. Γιατί δεν υπάρχει διάδοχη κατάσταση, δεν υπάρχει αντιπολίτευση. Ναι, δεν μπορεί να σχηματίσει κυβέρνηση πλειοψηφικά. Θα γίνουν εκλογές. Ναι, δεν φαίνονται στον ορίζοντα εκλογές. Εκτός αν γίνει ευνηδιαστικά.
Το μόνο πράγμα που λέει ότι μπορεί να γίνουν εκλογές είναι το σποτ που έκανε η Νέα Δημοκρατία με τον κύριο Σαμαρά μετά την συμφωνία στο Eurogroup. Αλλά αυτό δεν λέει πολλά πράγματα. Λιάννα Σπυροπούλου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είπες πριν για τους 89 και τους 105, οι οποίοι φεύγουν από τις υπηρεσίες τους, θα προσθεθούν στους 1.295.203 άνεργους. Επίσημα άνεργους. Είναι τα στοιχεία που έδωσε σήμερα η Ελστάτ. Είναι 26% η ανεργία, όπως είπες πριν, Σπύρο. Οι νέοι έως 24 χρονών αντιμετωπίζουν το μεγαλύτερο πρόβλημα από όλους. Είναι άνεργοι σε ποσοστό 56,4%. Και η πιο παραγωγική ηλικιακή ομάδα, 25 έως 34, μαστίζεται από 34,3% ανεργία. Ναι. Τα νούμερα πλέον είναι συγκλονιστικά. Και μιλάμε για διαθεσιμότητες, απολύσεις στο δημόσιο. Όλοι αυτοί οι άνεργοι είναι από τον ιδιωτικό τομέα, έτσι, μην το ξεχνάμε. Στο δημόσιο μέχρι στιγμής δεν έχει γίνει καμία απόλυση. Γι' αυτό είπανε να στείλουν και από το δημόσιο, να μην έχουν παράπονο. Οι ιδιωτικοί. Το πήγαμε λίγο ανάποδα, έτσι, να σου ψοφήσει κατσίκα. Ναι. Ενώ θα έπρεπε να διεκδικήσουμε δικαιώματα για όλους και για τον ιδιωτικό τομέα. Είπαμε να χάσουν τα δικαιώματά τους και αυτή του δημοσίου. Εγώ πάλι θα πω και γίνομαι μονότονος. 1,5 εκατομμύριο άνεργοι. 35% στα όρια της φτώχειας. Η κυβέρνηση νομοθετεί αντιλαϊκά μέτρα εξαναγκαζόμενοι από τους δανειστές της, αν θέλετε. Γιατί καμία κυβέρνηση δεν θέλει να λάβει αντιλαϊκά μέτρα, γιατί να το κάνει. Η χώρα σε επιλεκτική χρεοκοπία. Η χώρα σε επιλεκτική χρεοκοπία και είμαστε όλοι γεια σας. Τίποτα, καμία κίνηση, καμία εκδήλωση, καμία αντίδραση, καμία διαμαρτυρία. Ομάδες, μικρές ομάδες πράγματι αντιμετωπίζουν το δικό τους πρόβλημα κάπως συντεχνιακά. Αυτό είναι ένα περίεργο φαινόμενο, κυρίες και κύριοι. Και αυτοί που ξέρουν πολλά, και τα λέω εγώ αυτά, μου απαντούν ότι να περιμένεις τυχαίο γεγονός που θα ανάψει τη σπίθα. Γιατί ο λαός είναι ένα κοπάδι χωρίς τράγο και μόνο ένα τυχαίο γεγονός μπορεί να το ξεσηκώσει. Σαν αυτό που έγινε πριν από 4 χρόνια, σαν σήμερα εννοείς, Σπύρο? Δεν ξέρω, σαν και αυτό 4 χρόνια που σκότωσαν ένα παιδί εκεί, τον Γρηγορόπουλο, που είναι και επέτειος σήμερα. Αλλά στην επέτειο σήμερα που περιμένανε πολλά γεγονότα, δυναμικές εκδηλώσεις, δεν έγινε απολύτως τίποτα. Δεν νομίζω ότι περιμέναμε. Είχαν ετοιμάσει κάποιες προβοκάτσιες ως συνήθως, αλλά ωραία, δεν χρειάστηκαν προφανώς γιατί δεν είχε πολύ κόσμο. Ωραία, δεν είχε πολύ κόσμο και αυτό είναι ένα φαινόμενο. Βέβαια, είχαμε τα επεισόδια, αφού πιάσαμε αυτό το θέμα, την αντιδικία 2 κομμάτων τουλάχιστον. Ναι, οι οποίοι κάνανε τα επεισόδια με ανακοινώσεις. Και καπηλεύτηκαν τη μνήμη ενός νέου ανθρώπου και παίζοντας χαρτοπόλεμο. Έτσι, πάμε στους καλεσμένους μας. Είναι μαζί μας ο κύριος Δημήτρης Κυριαζίδης, βουλευτής Δράμας της Νέας Δημοκρατίας, πρώην αστυνομικός διευθυντής της ελληνικής αστυνομίας και συνδικαλιστής. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε, κύριε Κυριαζίδη. Καλό βράδυ. Πώς πάει εκεί στη Δράμα, πώς πάτε? Αντέχει η Νέα Δημοκρατία? Η Δράμα είναι η Λακωνία της Μακεδονίας. Εγώ λέω ότι η Δράμα είναι Δράμα. Σε αυτό δεν θα αντιλέξω. Αλλά δεν είναι προϊόν μιας πεντάμινης παρουσίας. Είναι προϊόν πολλών ετών. Δεν θα αποδώσουμε όλες τις ευθύνες στον κύριο Σαμαρά τώρα. Όχι, απλώς λέμε ότι ο κύριος Σαμαράς συνεχίζει να προσθέτει. Τίποτα άλλο. Εντάξει, είναι από πολύ παλιά. Δεν είναι λόγος, έτσι κι αλλιώς τα έχουμε φορτώσει. Έχουμε φορτωθεί κι εμείς αντίστοιχες και ανάλογες ευθύνες και μάλιστα ως νέοι βουλευτές, οι περισσότεροι πλέον των ήμιση σημερινών εκπροσώπων του λαού. Δεν είμαστε διατεθειμένοι όσα εισαγωγικά αναφέρατε να ανεχθούμε, να δεχθούμε. Μπορεί στην πρώτη φάση, και βεβαίως και εγώ έχω εγκληθεί πάρα πολλές φορές με την έννοια της ψήφου του μεσοπροθέσμου των μέτρων εκείνων, πράγματι που κλείσαμε τα μάτια και είπαμε ότι έτσι δημιουργείται μια ελπίδα, μια προοπτική κάτω από αυτές τις συνθήκες.
Αναφερθήκατε βεβαίως στις δυσκολίες που αντιμετωπίζει η κυβέρνηση. Είναι ένα εγχείρημα πρωτόγνωρο. Σπανίως έχει συμβεί στη χώρα μας να είναι μια κυβέρνηση τρικομματική κάτω από τις αγκυλώσεις, τα βιώματα ολονών. Καινούριο φρούτο, αλλά η ζωή προχωράει. Δεν είναι εύκολη η υπόθεση. Νομίζω ότι έχουμε ένα περιθώριο ορισμένων μηνών να ανατραπεί κάτι. Αν και βλέπω δεν υπάρχει διάθεση, γιατί είπατε κι εσείς, και είναι η μέρα, να πούμε και χρόνια πολλά στους Νικολάδες, στους Νικολέτες, στους ναυτικούς μας, πρέπει να το τονίσουμε, που προσφέρουν ή προσέφεραν τα μέγιστα σε αυτή τη χώρα. Θέλω να πω δηλαδή, είπατε για τους δικαστικούς, είπατε για τους εφοριακούς, είπατε εντάξει να σηκώσουμε όλοι ψηλά τα χέρια και να αναμένουμε τι, του ουρανού το μάνα εξ ουρανού. Νομίζω ότι πλέον μπορεί να σταθεί ότι αυτό μπορεί να μας σώσει. Δεν θα σας πρέπει να κουνήσουμε και τα χέρια. Και έξω από εμάς από εδώ που μας έχουν δανείσει ξέρουν πολύ καλά πλέον τα πράγματα, θα έλεγα πολύ καλύτερα από εμάς σε πάρα πολλές φάσεις. Και είχα βρεθεί την προηγούμενη εβδομάδα στην Ευρώπη και πάρα πολλοί εκεί συνάδελφοι του Κοινοβουλίου λέει εμείς θα πρέπει στον προπολογισμό των χωρών μας να περικόψουμε για την χώρα σας. Ο Λετωνός μάλιστα μας είπε εμείς έχουμε ένα μηνιαίο εισόδημα των 80-150 ευρώ και θα πρέπει να περικόψουμε από αυτό για να δώσουμε ένα κομμάτι. Ψέματα σας είπαν. Προς εσάς. Ψέματα σας είπαν και εντάξει, τότε... Καμία χώρα δεν έκοψε από τον προϋπολογισμό της για να δώσει σε εμάς. Ναι, θα πρέπει να έρθουν στα κοινοβούλια τους για να ψηφίσουν προκειμένου να απλά μεταφέρουν και αυτοί αυτά που τους λένε. Έτσι τους λένε, έτσι σας λένε, αλλά δεν είναι αλήθεια. Δεν είναι αυτά. Αν δεν είναι αλήθεια, τότε κακώς απολογούνται στις χώρες τους και βρίσκονται σε μια δύσκολη θέση να κρατηθούν, αν θέλετε, αυτοί στην εξουσία. Όπως εσείς, όχι εσείς προσωπικά, οι Έλληνες βουλευτές, δεν διαβάζετε αυτά που ψηφίζετε. Έτσι και αυτοί και οι Λετονοί, ό,τι τους λένε, λένε. Εγώ βρέστε μου ένα άρα έχουμε μια συμπαιγνία, θα έλεγα, πανευρωπαϊκή, να κάνουμε τι. Δεν ξέρω αν είναι συμπαιγνία. Μα έτσι βγαίνει. Δεν ξέρω. Εγώ δεν ξέρω αν το Μάρτιο θα. Εκτός αν είμαστε τόσο αφελείς. Εγώ δεν ξέρω αν το Μάρτιο υπάρχει Ευρωζώνη. Και εντάξει, αυτό τα πούμε τώρα εδώ, οι αφημερίδες, στοιχήματα. Πάρα πολλές φορές ότι. Θα έχετε δει ότι μπαίνουν ορισμένα τσιτάτα κάποιες φορές, καθ' υπερβολή, τα οποία χρησιμοποιήθηκαν πάρα πολλές φορές και διαψεύστηκαν από μόνα τους. Δηλαδή, αν δεν έρθει η δόση, δεν έχουμε να πληρώσουμε μισθούς και συντάξεις. Πόσες φορές θα είχαμε προκοπήσει, θα είμαστε στην τραγμή. Εδώ παίζονται ένα σωρό. Το καταλαβαίνω. Το ίδιο λένε και αυτοί, με την ίδια έννοια το λέμε. Βγαίνει η Γερμανία, λέει δεν έχουμε πληρώσει. Όχι εμένα. Ο κύριος Σόιμπλε βγαίνει και λέει κανένας Γερμανός δεν έχει πληρώσει ούτε €1 για τη βοήθεια στην Ελλάδα. Αυτό το είπε ο κύριος Σόιμπλε. Η Γερμανία περίπου 400 εκατομμύρια. Όχι, 80 δις μας πήρε. Αλλά πέραν τούτου, κοιτάτε, δεν μπορούμε να πιστέψουμε αυτούς τους ανθρώπους. Εντάξει, δεν πιστεύει κανένας πλέον κανέναν, κύριε Καρατζαφέρη. Έχουμε γίνει χυλός. Όλοι είμαστε αδικημένοι. Κανένας δεν πιστεύει κανέναν και ας βαδίσουμε ως χώρα να δούμε πού θα βαδίσουμε. Αφήστε τη χώρα. Κύριε Κυριαζίδη, εσείς πιεστήκατε ως βουλευτής και το είπατε με πολύ κομψό τρόπο να ψηφίσετε το μεσοπρόθεσμο, μήπως κτλ. Πριν το ψηφίσετε, ο κύριος Σόιμπλε, συγκεκριμένα πράγματα λέω, και η κυρία Μέρκελ έλεγε φεύγετε από το ευρώ, χάνετε από εκεί και όταν το ψηφίσαμε, λέει η Ελλάδα, ο Σόιμπλε δεν μπορεί να φύγει από την Ευρωζώνη, διότι θα καταστραφεί η Ευρωζώνη. Δηλαδή, εσείς που είσαστε πατέρες του έθνους, δεν τα βλέπετε αυτά τα πράγματα. Να σας πούμε. Σίγουρα δεν προβλέπεται και δεν μπορεί κανείς να μας διώξει. Αλλά από μόνοι μας τα φεύγαμε, γιατί δεν θα μπορούσαμε να αντέξουμε εκεί μέσα. Το καταλαβαίνουμε πάρα πολύ καλά. Μόνοι μας τα παίρναμε την έξοδο. Να μιλήσουμε. Εγώ θέλω. Είναι συγκεκριμένο. Και εδώ δεν μας οδήγησαν οι δικές τους που μας γνωρίζαν οι τακτικές και πρακτικές. Αυτοί που μας κυβερνήσαν μας φέραν σε αυτό, έτσι. Άρα δεν χρωστάει οποιοδήποτε έξω από εμάς να υπομίζει τα δικά μας βάρη. Καλά κάνουν οι χώρες τους με τον τρόπο που κάνουν. Σας παρακαλώ, ακούστε με. Δεν τα βάζω με τους ξένους. Οι ξένοι κοιτάνε τα συμφέροντά τους. Αυτοί οι οποίοι μας έφεραν εδώ και είναι συγκεκριμένοι, δεν μπορούμε να μιλήσουμε ούτε για αυτούς.
Πάρτε χαμπάρι. Ορίστε, σας παρακαλώ. Βεβαίως, και το έχουμε πει Ακούστε. και το έχω πει πάρα πολλές φορές. Η κυβέρνηση. Οι νέοι βουλευτές να γίνουμε κολυβήθρα του Σουδάμ. Γίνεστε. Κύριε Κυριαζίδη, επιτρέψτε μου λοιπόν. Δικιά σας κυβέρνηση είναι. Μας έχουν ζαλίσει με το φορολογικό που κάνει το οικονομικό επιτελείο υπό τον κύριο Στουρνάρα. Κοιτάξτε, και εγώ είμαι ξαφνικά φορολογικό στοιχείο ως ένα σώμα δεν έχω. Μισό λεπτό. Εσείς τα έχετε όλα. Μισό λεπτό. Εμείς λέτε από το μυαλό μας τα κατεβάζουμε. Όχι βεβαίως. Αλλά ξέρετε, δεν μας τα λέει ο Στουρνάρας και ο Μαυραγάνης. Εντάξει, όταν παίζετε το παιχνίδι τους εσείς. Εμείς του παίζουμε το παιχνίδι. Τρόπο σας εκεί πέρα, όταν μεταφέρετε. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Όταν είναι παρέμβαση του Πρωθυπουργού και έτσι είπαν και τα αυτά τα κάνετε. Δέχεστε ότι υπάρχουν διαρροές για να τα μαζεύουν μετά και να λένε ότι κάτι κάνανε. Τα μεταφέρετε με τον τρόπο που τα μεταφέρετε. Παίζετε κι εσείς το δικό σας ρόλο. Άρα υπάρχει ένα παιχνίδι το οποίο το παίζουν. Δηλαδή να πέσουμε μούγκα. Εάν δεν είχαμε μούγκα, αν είμαστε θα περνάγανε αυτά. Αλλά το λέει αυτό. Καλά κάνει που το λέει, αν το λέει ο κύριος Κυριαζίδης αυτό. Και εγώ το ίδιο θα έκανα αν έκανα την δική σας δουλειά, έτσι. Αλίμονο δηλαδή. Αλλά αυτό δυστυχώς είναι μέσα στο παιχνίδι. Ναι, αλλά αυτό το παιχνίδι το έκανε ο Ανδρέας Παπανδρέου δεκαετία του 80 και ήταν και τεχνίτης. Τώρα τούτοι εδώ είναι αντιγραφείς, οι οποίοι είναι για γέλια και για κλάματα. Δεν μπορεί ο κύριος Πρωθυπουργός να λέει τώρα το έμαθα και εγώ παρεμβαίνω, όταν κάθε μέρα έκανε σύσκεψη με τον Στουρνάρα και τον Μαυραγάνη και ήταν ενημερωμένος για τα πάντα. Θα ήθελα να σας πω, όταν έχεις μια τρικομματική κυβέρνηση και όταν οποιαδήποτε συζήτηση για ένα τέτοιο βαρύ νομοσχέδιο, το φορολογικό, κατατίθενται οι απόψεις, είναι δύσκολο ή εύκολο να κρατηθεί κάτι. Γιατί δεν το κάνανε από την αρχή, έτσι. Να μην μας είναι επόμενο ότι την ίδια στιγμή θα έχει και γνωστό. Ωραία, γιατί δεν το κάνανε από την αρχή αυτό που κάνουν τώρα, που πάνε να συμμαζέψουν τα σημάζευτα, δεν το κάνανε από την αρχή. Μα και το κατεβάζουν. Αν πέρναγε. Δεν θα περνούσε. Για να πιάσει το με παρέμβαση Σαμαρά. Αντιδράσεις υπήρχαν και στο ιστορικό και υπάρχουν. Δεν είμαστε μισάβουλα όργανα και αν νομίζουν κάποιοι. Σας το λέμε ειλικρινώς. Θα το δούμε στην πράξη, κύριε Κυριαζίδη. Θα το δούμε στην πράξη. Και η κουβέντα γίνεται και εσωτερικά και σε άλλα ζητήματα. Η κοινοβουλευτική ομάδα πιέζει και κάποια ζητήματα. Θα έλεγα και με δικές μας αναφορές, συλλογικές. Αυτά τα οποία εσείς πληροφορήσετε τα μεταφέρουμε και εμείς. Την ανησυχία μας. Μεταφέρουμε αυτό που ζούμε καθημερινά. Γιατί εμείς δεν είμαστε από το κέντρο της Αθήνας να είμαστε, θα έλεγα, σε ένα ανώνυμο σύνολο. Είμαστε θα έλεγα από την περιφέρεια, από μια επαρχία, όπου εκεί είμαστε στο κρυσοσκόπιο δακτυλοδεικτούμενοι κάθε στιγμή. Από τη στιγμή που θα πατήσουμε το πόδι εκεί, που θα πατήσω, είμαι σε έλεγχο. Γιατί είμαστε μια γειτονιά, γνωριζόμαστε. Οι αστυνομικοί τι σας λένε, κύριε Ζήνη, για όλα αυτά που υφίστανται τώρα? Τι τους είχαν υποσχεθεί, τι πήραν, τι κάνουν, ναι, θα έλεγα, το τόνισα πάρα πολλές φορές, είμαστε εκτεθειμένοι σε συγκεκριμένες κοινωνικές ομάδες όπου είχαμε δεσμευτεί για συγκεκριμένα πράγματα. Ναι. Και βεβαίως η δέσμευση είναι ότι, και το αντιλαμβάνονται, ότι είναι προτιμότερο, όσοι μπορεί να το δεχτούν και σε όποιο βαθμό μπορούν να το δεχτούν, ότι είναι προτιμότερο αυτό το οποίο μπορεί να τους δοθεί από το να μην τους δοθεί κάτι ή τίποτε. Αλλά πρέπει να ξέρουμε, ότι το ξέρετε και εσείς καλύτερα, ότι γίνεται μια συλλογή των όποιων εσόδων και γίνονται πληρωμές. Βλέπετε το δημόσιο δεν έχει πληρώσει τα χρέη προς τους ιδιώτες, φτάσαμε στα 9,5-10. Τη φοροδιαφυγή δεν πιάνουν, κύριε Κυριαζίδη. Δηλαδή εγώ παραδείγμα να τα ακούω. Για δεν πιάνουν τη φοροδιαφυγή. Είμαστε ανοργάνωτοι. 15,5 δις, 1.754 οικογένειες με ενεργές επιχειρήσεις, όχι φτωχευμένους. Κοιτάξτε. Δεν υπάρχει ένα μαγικό ραβδί από τη μια στιγμή στην άλλη να γίνουν. Ενώ το μαγικό ραβδί για τον αστυνομικό υπάρχει. Σου κόβω το μισθό, αντεπνίξου. Ναι, το μαγικό ραβδί εκεί υπάρχει, εκεί δεν υπάρχει. Συνέβη, είδατε και στους δικαστικούς. Ωραία, να σηκώσουν τα χέρια οι δικαστικοί, να σηκώσουν οι αστυνομικοί, να σηκώσουν οι ψηφορές. Είπατε προηγουμένως, κάνετε εισαγωγή. Αλλά άλλο να σηκώσει. Ψηλά τα χέρια και δεν περπατάει κάτι. Άλλο να σηκώσει τα χέρια. Προτιμώ να σηκώσω τα χέρια παρά τα πόδια. Κύριε Καρατζαφέρη, για να μιλάμε και προς τον κόσμο. Προς τον κόσμο μιλάμε. Έτσι κι αλλιώς, σε ένα πόλεμο, δυστυχώς. Ποιος είναι ο πόλεμος? Δεν βρισκόμαστε σε ένα οικονομικό πόλεμο. Ποιος τον έκανε τον πόλεμο?
αρνηθήκατε την Εξεταστική Επιτροπή για τον κύριο Γιώργο Παπανδρέου που μας πήγε στη μάχη. Ναι, δεν ήταν μόνο για τον Γιώργο Παπανδρέου, ήταν για τη Νέα Δημοκρατία, για τα δύο κόμματα, έτσι. Αλλά σας λίγο... Γιατί δεν πήγαμε? Γιατί δεν έπρεπε να μπουν στο κάδρο όλα τα κόμματα, όλοι μας? Γιατί δεν μπορώ να καταλάβω γιατί πρέπει να εξαιρέσω αυτοί οι οποίοι μεταφύγησαν από το ΠΑΣΟΚ και πήγαν στο ΣΥΡΙΖΑ και είναι σήμερα εκεί, εκπροσωπούνται στον κόσμο. Άλλο σας ρωτάω, άλλο που λέτε. Όχι, δεν μου άρεσε. Σας παρακαλώ. Δεν καταλαβαίνω και δεν το κατάλαβα γιατί. Ο κύριος Σαμαρά, με συγχωρείτε. Γιατί αν ερχόταν η πρόταση συνολικά προς όλους. Σας δίνω άνεση, αλλά θα ακούσετε. Ο κύριος Σαμαράς προεκλογικά διαβεβαίωσε τον ελληνικό λαό θα κάνει μία και θα είναι για την οικονομία. Βεβαίως θα συνεχίσει, θα την κάνει. Πότε? Αλλά στην παρούσα φάση μπορεί να γίνει. Γιατί δεν μπορεί? Δηλαδή, σώνει και καλά θα πρέπει να πάμε για εκλογές. Αυτό λέτε. Να πέσει κυβέρνηση. Δεν γίνεται διαφορετικά. Δεν γίνεται. Προέχει αυτό το ζήτημα τώρα. Ή προέχει το θέμα πώς να βγούμε από αυτό το αδιέξοδο. Έστω. Πώς θα κάνεις τους καρέκλες. Πώς θα είστε κυβέρνηση. Αυτό είναι. Όχι βεβαίως. Η χώρα πρέπει να ανασάνει. Εάν δεν ανασάνει, πώς. Δεν το καταλαβαίνω. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Να το βλέπετε κι εσείς. Ωραία, λοιπόν, δεν μου λέτε κάτι, σας παρακαλώ. Με σκοτώνει ο δολοφόνος. Και να πει το δικαστήριο αυτόν τον άνθρωπο να συνέλθει που σκότωσε άνθρωπο. Είναι απλουστευμένο αυτό που λέτε. Γι' αυτό είπατε και προηγουμένως, γιατί δεν υπάρχουν αντιδράσεις. Έχει αντιληφθεί η κοινωνία. Σε ποιο σημείο βρίσκεται. Το ακούτε? Καλά σας κάνουν. Βεβαίως, όχι καλά σας κάνουν. Καλά σας κάνουν. Δηλαδή να βγούμε στον δρόμο, τι να κάνουμε, να γίνουμε αργεντινοί. Να σας διώξουν. Κύριε Κυριαζίδη, να σας διώξουν. Μας καταστρέψατε. Όχι εσείς κύριε Κυριαζίδη. Παρακαλώ. Ναι, και τι μας καταστρέψατε. Τι υπάρχει? Λέτε ότι ο κύριος Σταύρος από το Περιστέρι κατάστρεψε την Ελλάδα. Υπάρχει κάτι καλύτερο να μου υποδείξετε? Υπάρχει ένας άλλος δρόμος? Ειλικρινώς βασανίστηκα πάρα πολλές φορές σε ό,τι αφορά την ψήφο μου. Σας το είπα πάρα πολύ. Και θα έλεγα οι άνθρωποι που ανήκουν στη Νέα Δημοκρατία, ιδεολογικά κλπ. Και στον τόπο μου, με το πρώτο που πήγαινα, Κυριαζίδη, να μην ψηφίσει. Ωραία, λέω, να μην ψηφίσει. Να πέσει η κυβέρνηση. Όχι, να μην πέσει. Ωραία. Μα δεν γίνεται να μην πέσει. Αλλά το δεύτερο ερώτημα που θα έπρεπε να με θέσετε αν είστε σοβαροί, ωραία. Δεν είμαστε σοβαροί. Να μην ψηφίσω. Δεν το λέω εσάς. Προς τους. Θέλετε. Στους συμπολίτες μου, συμπατριώτες μου εκεί πέρα. Θα πρέπει να μου πείτε ότι ξέρετε, εφόσον εγώ δεν θα ψηφίσω και ενδεχόμενα να πέσει η κυβέρνηση, τι προτείνω? Έχω μία άλλη διέξοδο? Έχω κάτι άλλο? Μα δεν υπάρχει κάτι. Κύριε Κυριαζίδη, για να στηριχτούμε όλοι να πούμε ωραία, να αναζητήσουμε έναν άλλο δρόμο. Ακούστε. Δηλαδή η Ελλάδα θα σωθεί μόνο από το ΠΑΣΟΚ και τη Νέα Δημοκρατία. Δεν υπάρχουν άλλες δυνάμεις. Δεν ξέρω καμία. Δεν ξέρω καμία. Αν υπάρχει τα κόμματα είναι τα άλλα. Μα αυτό το οποίο προτείνουν είναι εξωπραγματικό και θα έλεγα σήμερα είναι χαρακτηριστικό. Διεκδικείτε το αλάθητο? Όχι βεβαίως. Λοιπόν, βλέπετε το πρωτοσέλιδο. Βλέπετε το πρωτοσέλιδο σήμερα. Ναι, τι είναι αυτό? Πάρτε το πρωτοσέλιδο. Για να δούμε τον άλλο δρόμο. Τι λέει? Λέει, είναι στο ποντίκι, κυρίες και κύριοι, γιατί δεν την κρύβετε την εφημερίδα? Απλά λέω, μην θεωρείτε. Γιατί λέτε πως φωνάζουμε, πως χαναζούμε ιστορικές στιγμές. Εχθές με πλησίασε μια γιαγιά και μου είπε, προχώρα Αντρέα. Τι είναι αυτό? Ο κόσμος όταν ακούει την αξιωματική αντιπολίτευση γελάει. Βεβαίως. Και γιατί δεν προστάζει αν κλείσει τα μάτια, έχει την αίσθηση ότι ζει την περίοδο της δεκαετίας του 80. Δεν περάσε καλά ο κόσμος. Και γι' αυτό είμαστε εδώ. Όχι, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Ένα δισεκατομμύριο το χρέος του άφησε ο Ανδρέας Παπανδρέου και ο κύριος Σιμίτης και ο κύριος Μητσοτάκης 117. Σας παρακαλώ, και τα swaps. Όλο αυτό που δημιουργήθηκε, όλο αυτό που βλέπετε, όχι, είναι αυτό τον άνεργο. Είναι αυτό που δημιούργησαν οι ίδιοι, αυτό που σας λέει. Ναι, αυτή την υποδομή που έγινε. Όχι, ή δεν έγινε. Εντάξει. Έτσι, για να συνοηθούμε. Έτσι. Η υποδομή που έγινε ήταν ότι η κοινωνία είχε χρήματα και. Ναι, από πού? Ωραία. Από πού? Από πού προερχόταν? Από τον πλούτο της χώρας. Παρήγαγε η χώρα. Δεν παρήγαγε η χώρα. Δημιούργησαμε ένα κράτος υπαλλήλων χωρίς υποδομές και αντί λέτε τότε το φορολογικό, πώς θα αντιμετωπιστεί το φορολογικό? Έχει καμιά σύνδεση? Οι εφορίες ακόμα βλέπετε προσπαθούμε να εξοπλιστούν. Αφού είμαστε στα ίδια στάνταρ με τις ευρωπαϊκές άλλες χώρες. Λοιπόν, στο επίπεδο να ολοκληρώσουμε. Σε ό,τι αφορά την απόδοση, παρακαλώ, σε ό,τι αφορά την παραγωγή.
Εκεί να μείνουμε. Είστε πολύ έξυπνος. Όχι, δεν είμαστε. Απλά λέω, θέλω να πω, στο πρακτικό μέρος, το θεωρητικό, το έχουμε ζήσει. Είστε πολύ έξυπνος και αστυνομικός και θέλετε να με κάνετε να μην προλάβω να βγάλω το άλλο θέμα για τον κύριο Σαμαρά. Είμαι σίγουρος ότι κάθε φορά θα υποστηρίζετε τον κύριο Σαμαρά, θα τον βοηθήσουμε όλοι μαζί. Εντάξει. Είναι μαζί μας ο επιχειρηματίας, ο λεγόμενος κληρονόμος, κύριος Παναγιώτης Μίχας. Τον είχαμε και την περασμένη Δευτέρα. Κύριε Μίχα, καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε. Και ο πρώην εισαγγελέας, ο κύριος Ιωάννης Σακάς. Κύριε Σακά, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και σε όλους. Θα μου επιτρέψετε να πω δύο λόγια. Ακούστηκαν ότι για λαό κοπάδι, αλλά να θυμίσω όμως ότι ο λαός που έφτασε εδώ πέρα έφτασε από εξαπάτηση εκλογέων, ποινικό αδίκημα παρακαλώ, και ετοιμάζονται από ό,τι έχω πληροφορηθεί από πολλούς μήνυς και κατά του κυρίου Σαμαρά για εξαπάτηση εκλογέων, όπως και κατά του Γεωργίου Παπανδρέου. Έφτασε σε αυτό το σημείο και με εξαπάτηση, συγγνώμη, ας είναι στραγαστρούκες, σας παρακαλώ. θα παίρνουν το δρόμο τους και θα πάρουν το δρόμο τους όταν χρειαστεί. Και επιπλέον και από εκβιασμούς Γερμανών, αν τα θυμάστε καλά, στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ο Σόιμπλε ξέρει γιατί φωνάζει να μην φύγει η Ελλάδα από το ευρώ. Εάν η Ελλάδα έφευγε από το ευρώ, είχαμε τάσεις διάλυσης της Ευρωζώνης, η Γερμανία δεν θα μπορούσε να δανειστεί με ό,τι δανειζόταν με 0 επιτόκιο. Να πω όμως και μια άλλη πληροφορία, ότι στο δικαστικό σώμα υπάρχει μεγάλη ταραχή. Οι αποδοχές των δικαστών, συγκεκριμένα προέδρων πρωτοδικών και εισαγγελέων πρωτοδικών, πέφτουν στα 1.500 ευρώ επί ένα εξάμηνο, που σημαίνει ότι δεν θα μπορέσουν να αντιμετωπίσουν, όσοι έχουν μεταθέσεις κλπ., δεν θα μπορέσουν να αντιμετωπίσουν τα οικονομικά τους, και πάνε πολύ για τα πτωχευμένα νοικοκυριά να κάνουν αιτήσεις. Και επιπλέον πολλοί σκέφτονται να παραιτηθούν. Τη στιγμή που ένας δικηγόρος, ένα δικηγορικό γραφείο συνεργαζόμενος νέος 2 ετών παίρνει 600 ευρώ, φτάνει εισαγγελέας πρωτοδικών και πρόεδρος πρωτοδικών να παίρνει 1.500 ευρώ παρακαλώ. Αυτά είναι. Φώναζε ο κύριος Σαμαράς με τα οικονομικά του που ήξερε ότι οι φόροι σκοτώνουν τους φόρους. Εδώ μήπως οι φόροι με τα οικονομικά που γνωρίζει, μήπως σκοτώνουν το λαό στο τέλος. Ωραία. Διότι αυτά είναι τα θύματα του περιβόητου οικονομικού πολέμου. Κύριε Εισαγγελέα, είπατε είδηση τώρα ότι παρετούνται δικαστικοί. Δικαστές πολλοί σκέφτονται και οι εισαγγελείς να παραιτηθούν, να σηκωθούν, να φύγουν από το δικαστικό. Δεν θα πληρώνονται από τον Κουρβανά το δημόσιο, θα πληρωθούν από κάπου αλλού. Αυτή είναι η περιβόητη. Το θέτω αλλιώς για να το καταλάβετε, γιατί φαίνεται προσπαθείτε να ξεφύγετε. Αυτή είναι η περιβόητη, ισότιμη και ισόκυρη λειτουργία του ελληνικού κράτους. Οι βουλευτές έχουν άλλο μισθολόγιο, οι υπουργοί, πρωθυπουργοί έχουν άλλα μισθολόγια, η δικαστική λειτουργία πρώτου βαθμού που είναι ο βράχος της δικαιοσύνης, γιατί τρώει σε πρώτο σκέλος και πρίμα φάτσιε όλο το φόρτο των υποθέσεων, δικαστικών υποθέσεων, στέλνεται κυριολεκτικά στον οικονομικό πόλεμο ως φαντάρος για να σκοτωθεί. Ναι. Ο κάθε κλάδος, σωστά, δεν μπορούμε τη δικαιοσύνη να μην την διασφαλίσουμε, έτσι. Είναι εθνική κυριαρχία. Ακούσατε όμως πώς τη διασφάλισαν. Με τον τελευταίο νόμο, έτσι. Που θα εφαρμοστεί από 1 Πρώτου 2013 και με τα αναδρομικά. Οδηγούν σε αποδοχές 1.500 ευρώ. Προσέξτε, προέδρων πρωτοδικών που είναι στα πρωτοδικεία, σε επαρχία κλπ. Τι θα πληρώσει αυτός ο άνθρωπος. Κοιτάξτε. Και να έχει και οικογένεια. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί κανείς να υιοθετήσει. Αλλά θα πρέπει να δούμε το και σε ποια φάση είναι η χώρα. Αν δεν θα μου πείτε, ευθύνουμε εγώ ως δικαστικός έντιμος που λειτουργήσα. Μα ένας λόγος παραγγείληκα, εγώ τα κατάλαβα όλα αυτά. Και λέω σηκώνομαι και φεύγω. Και όταν έβλεπα Βουλή να αφήνει κακουργήματα υπουργών να παραγράφονται. Απιστίες. Έτσι χτύρι λέω να πούμε. Γιατί δεν εσείς. Δεν είναι έτσι το θέμα. Πώς δεν είναι έτσι το θέμα. Δεν το κατάλαβα. Αφού το θέτε έτσι. Βεβαίως είναι. Όχι τώρα. Προηγουμένως. Διότι η αθέτηση δεσμεύσεων προεκλογικών δεν έγιναν τώρα μόνο εφόσον το θέλετε. Γίναν και πιο προηγούμενα και πιο προηγούμενα. Για την καταβαράβρωση της δικαιοσύνης. Να το αποτέλεσμα. Σηκώνονται να φύγουν δικαστές και εισαγγελείς. Γιατί θεωρούν στρατιωτικοί, αστυνομικοί, σε κάθε κλάδο, εκπαιδευτικοί κλπ. Όλοι θα φύγουν. Όμως ζούμε στο ίδιο καράβι. Στον ίδιο Τιτανικό, αφού το θέλετε. Και σας λέω για να σε ικανοποιήσω, ο σύγχρονος Τιτανικός, θα το επαναλαμβάνω για ακόμη μια φορά, έχει ελικόπτερα. Όλοι αυτοί οι οποίοι τα ενθυλακώσαν θα σηκωθούν να φύγουν, κύριε Εισαγγελέα, και θα μας αφήσουν μόνοι μας ο ένας να αρμάει στον άλλον.
τίποτα ταύροι με κέρατα και στο πέρασμά τους τον κρεμίσουνε. Οδηγούν, κύριε Καρατζαφέρη, το λαό σε φοβερή αγανάκτηση. Μάλιστα. Κύριε Εισαγγελέα, ακούστε με. Είναι Θέλω να κάνω μια ερώτηση. Είναι αγανακτισμένος και ζει τον οικονομικό πόλεμο. Τι θα κάνουν τα θύματα του οικονομικού πολέμου, είναι το μεγάλο ερώτημα. Παρακαλώ, θέλω να κάνω μετά αυτά που είχατε στο διάλογο σας που είπατε, μια ερώτηση στον βουλευτή μας, τον κύριο Κυριαζή, ο οποίος είναι νέος βουλευτής, δεν ευθύνεται για το παρελθόν καθόλου. Κύριε Κυριαζίδη, είπατε πόλεμο. Μάλιστα. Οικονομικό πόλεμο. Όλοι πρέπει να κάνουμε το παν και να θυσιάσουμε. Μισό λεπτό παρακαλώ, τον κύριο Κυριαζίδη έχω τώρα. Δεν θα ήταν σωστό εφόσον να υπάρξουν σε αυτή τη δύσκολη στιγμή ευεργέτες όπως συνέβαινε παλαιότερα. Αφήστε με, αφήστε με σας παρακαλώ. Ήταν σε δύσκολη θέση. Είδατε, τον αντίον ούτε όλοι που οικονόμησαν πολλές εισαγωγικά τα μετέφεραν όλα αυτά. Δεν δέχεστε ερώτηση. Ναι, συγγνώμη. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ήθελα να συντρέξω. Εφόσον λοιπόν είναι, ναι, εγώ λέω του δικαστή ο μισθός να πάει 1.000 ευρώ. Του δημοσιογράφου να πάει 1.000 ευρώ. Δεν πρέπει να έρθει και του βουλευτή 1.000 ευρώ και του υπουργού και του υφυπουργού και του γενικού γραμματέως και του κυρίου Τάδε που προσελήφθη πώς λεγόταν ο γενικός γραμματέας του Υπουργείου Οικονομικών που τον διορίσανε στην τράπεζα με 12.000 ευρώ το μήνα. Αυτά δεν υπάρχουν. Τώρα. Δεν υπάρχουν πλέον. Τώρα σας λέω. Μα σας παρακαλώ τώρα. Κοιτάξτε, αν θα πάμε στον ιδιωτικό τομέα. Μα σας παρακαλώ, δεν πήγε στην Τράπεζα της Ελλάδος, πήγε 12.000, ανακοινώθηκε ο κ. Ζανιάς. Αποδοχές. Λοιπόν, σας παρακαλώ, επί κυβερνήσεων. Συμβάσεων με αντισαγγελέα εφετών 5.900. Λοιπόν, γιατί ζητάτε από εμάς και δεν λένε δεν υπάρχει παιδιά το κράτος, λεφτά δεν έχουμε. 1.000 ευρώ όλοι. Έχετε την αίσθηση και το βλέπουμε και σε άλλα επίπεδα. Οι ιατροί, θα έλεγα, επίπεδου, οι οποίοι βλέπουν έξω από τη χώρα μας να αναζητούν τη βίωση. Όχι, σας παρακαλώ, θα μείνουν εδώ. Μα πέστε μου για το πολιτικό σύστημα. Τότε ομοίως και ο δικαστής θα πάρει τα μάτια γιατί δεν πέφτουν στο χιλιάρικο και οι αποδοχές σας παρακαλώ, των βουλευτών, των υπουργών, των γενικών γραμματέων. Πόσο 1.000 ευρώ. 4.300 πήγαν. Να σας το πω έτσι. Και οι επιτροπές, ψιλοπράγματα και οι βοήθειες. Ας σας πω λίγο, δεν έχουν βοήθειες. Πώς δεν έχετε? Αυτοκινητάκια δεν έχετε? Τι αυτοκίνητο? Δηλαδή, ο συνάδελφός μου που είναι καρδίτσα, που είμαι από τη Δράμα, εγώ πώς θα έρχομαι δηλαδή? Τι θα κάνω, λέει? Η βενζίνα την πληρώνω. Συγγνώμη, ο δικαστικός πώς έρχεται με το κτέλ? Πληρώνεται και ο δικαστικός έχει. Έχει αυτοκίνητο? Έχει τακτό. Όχι, δεν έχει. Έχω στη Γουμενίτσα, Γρεβενά, Χαλκίδα, τα πλήρωνα όλα. Και εγώ έχω υπηρετήσει. Αφήστε. Η έδρα μου είναι συγκεκριμένη. Στην έδρα μου μου καλύπτουν τα πάντα. Σας τα καλύπτουν εσάς. Σε εμάς δεν καλύπτουν τίποτα. Ούτε πάρκινγκ δεν έχω. Εγώ έχω προγραμματεί να παρκάρω παράνομα γιατί δεν έχω πάρκινγκ. Και με έγραψε η Δημοτική Αστυνομία, μου πήρε και τις πινακίδες. Πήγα, πλήρωσα το πρόστιμο για να πάρω τις πινακίδες, να μεταφέρω με το αυτοκίνητό μου δικογραφίες. Δεν πρόκειται σε κανένα λόγο να έρθω μαζί σας, ό,τι και να μου πείτε. Τα ζήσαμε. Σέβομαι. Ο μεγάλος μου γιος έχει βγάλει στρατιωτική δικαιοσύνη. Εκεί υπηρετεί, είναι λοχαγός στο στρατό. Οι υπολείποι σέβομαι όλο αυτό. Έχουμε δουλέψει μαζί. Ξέρω ακριβώς τι βιώνεται, αλλά θα πρέπει να πούμε ότι εφόσον κάπου μετατεθώ, εκείνη και η έδρα μου. Δεν σημαίνει επειδή εγώ κατάγομαι από αλλού και θα πρέπει να μετακινηθώ, θα πρέπει να με πληρώνουν και την όποια μετακίνηση. Δεν μου απαντάτε σε αυτά που σας δώσω. Βεβαίως σας απαντάω. Τα ενίκαια τότε. Δέχεστε να γίνει όσο είναι ο μισθός, ο μέσος μισθός του δικαστή σήμερα και των βουλευτών και των υπουργών και των γραμματέων και των συμβούλων? Μα εκεί έχει φτάσει. Δεν έχει φτάσει. Μα εκεί έχει φτάσει. Σας το είπα και προηγουμένως που έχει φτάσει το ύψος. Αλλά πρέπει να πούμε. Τι έχει φτάσει το ύψος? Θέλετε αυτό που λέτε 4.700? Εγώ θα σας πω ειλικρινώς. Έχω γραφείο στη Δράμα. Συγγνώμη μου, έτσι. Ναι. Υπάρχει πάιλος, τον οποίο πρέπει να πληρώσω. Έκανα αίτηση στο ΙΚΑ, βγαίνει. Αφού φαίνεται μετακλητούς. Μετακλητός είναι ένας. Έτσι. Ναι. Και ένας εδώ, ο οποίος δημόσιο πάιλος δεν έρχεται. Πόσους έχετε ως βουλευτές, πόσους δικαιούστε? Δεν έρχεται. 4. 5. 4 είναι. 5. Και πόσους αστυνομικούς? Έναν. Μόνο για σας έναν. Εσείς έχετε πολλούς ως πρώην
Δεν έχω ανάγκη αυτού του. Ωραία, το ξέρω. Αστείευουμε και. Αλλά κοιτάξτε. Αλλά εσείς δεν γίνεται. Δηλαδή, ο δικαστής τι έχει. Για να κάνετε αυτό το έργο σήμερα εδώ, Ναι. πώς σας βοηθούν? Τι? Για να κάνετε αυτό το έργο εδώ, πώς σας βοηθούν? Μπορείτε μόνοι σας, το ρεπορτάζ έξω? Όχι. Όχι. Άρα και ο βουλευτής για να μπορέσει να προσφέρει αυτό που περιμένει ο κόσμος, πρέπει να έχει κάποιους που να τον βοηθήσουν. Ωραία. Μπορεί από μόνος του να κάνει τι? Το δικαστικό λειτουργικό ισότιμο και ισόκυρο είναι μόνος του. Εσείς Θα θυμάστε τις περιπτώσεις Πεπόνικε, ούτε γραμματέα, μόνοι τους γράφανε και καταγράφανε. Λοιπόν, σκεφτείτε τις κραυγαλαίες διαφορές που προκύπτουν τώρα στο τραπέζι δημοσίου. Αυτά που μας λέτε. Δεν έχει τη γραμματεία, δεν έχει τις υπηρεσίες να δώσει εντολή, ο τεσματοδίκης να κάνει την προανάκη, να σφέρει το υλικό. Είναι δυνατόν τώρα? Το φόρτο της άλλης της δουλειάς. Εντάξει, τώρα καθένας θα βρει τον τρόπο να πει. Μην κάνετε τώρα. Ζούμε στην ίδια Ιερουσαλήμ, δεν είμαστε εκτός. Τέλος πάντων, την προσωπική μου άποψη. Λέω, για να συμφωνήσω, θα πάρουν όλοι το ίδιο. Δεν μπορεί ο πολιτικός να παίρνει παραπάνω από τον δικαστή, παραπάνω από τον γιατρό, παραπάνω από τον αξιωματικό, παραπάνω από τον αστυνομικό. Μακάρι να έπαιρνε. Πώς δεν έπαιρνε? Μακάρι να έπαιρνε. Και με τον τρόπο το λέμε. Και αναδρομικώς να τα πληρώσουν από τον Αύγουστο του 2012. Όπως πληρώνουν και οι άλλοι. Όμως τώρα να πάμε στο θέμα μας το σημερινό, παρακαλώ. Κυρίες και κύριοι, στην περασμένη Δευτέρα ξεκινήσαμε ένα θέμα με μια κληρονομιά του... θέλω να πληροφορήσω, ήταν σήμερα συνάντηση η δικαστική με τον Πρωθυπουργό. Το Σάββατο έχουν τη συνέλευσή τους. Ναι. Γίνεται μια προσπάθεια, κάποια πράγματα και θα πρέπει να πάμε καλά. Μάλιστα. Όλα αυτά να τα βελτιώσουμε. Ωραία. Στο βαθμό που μπορεί η χώρα, που μπορούμε όλοι μας. Έτσι. Αν δεν κάναμε το βήμα μαζί όλοι, δεν νομίζω όλοι να μαζί, υπάρχει επόμενη μέρα. Στη μάσα χωριστά. Η υψηλά ιστάμενη είναι... Στη μάσα χωριστά. Κοιτάξτε, οφείλουμε και να απολογούμαστε για αμαρτίες άλλων. Πληρώνουμε προπατορικά αμαρτήματα. Αλλά το πάρτι τελείωσε, κύριε Καρατζαφέρη. Τελείωσε. Έτσι θέλω να πιστεύω. Πηγαίνετε στο Μαξίμου, να παρακαλώ μόνο σας, για να μην το κάνω εγώ, και βρέστε πόσα παίρνουν οι σύμβουλοι του κυρίου Πρωθυπουργού σήμερα. Να δούμε λοιπόν. Κοιτάξτε, δεν θα πόσα είναι παίρνει. Σύμβουλος, έτσι. Και λέει, να κάνω μια αρπακτή. Κοιτάξτε. Όχι, να κάνω μια αρπακτή. Εγώ ως επιχειρηματίας προσπαθώ να βρω ένα καλό μυαλό προκειμένου να πάει την επιχείρησή μου μπροστά. Ναι. Θα πληρώσω αυτό. Μάλιστα. Θα το πληρώσω. Αλλιώς δεν γίνεται. Ωραία. Εάν λοιπόν τα ισοπεδώσουν. Ο δικαστής δεν είναι μυαλό? Βεβαίως. Είναι δημόσιος λειτουργός. Υπάρχει ένα πλαφόν. Και ισόκυρος, έτσι λένε. Σωστό. Να το δούμε στην πράξη που δεν ισχύει. Μάλιστα. Που δεν ισχύει. Όμως τώρα θα παρακαλέσω να με ξαναδιακόψετε. Παρακαλώ να με, κύριε Κυριαζίδη μου, το αναλύσαμε το θέμα πάρα πολύ. Την περασμένη Δευτέρα ξεκινήσαμε ένα θέμα με μια κληρονομιά που άφησε ο Εμμανουήλ Μπενάκης, ο νεότερος, δεν μιλάω για το δρόμο, και τα άφησε όλα, για λόγους που εξηγήσαμε και θα τα ξαναδούμε, στην οικονόμων του. Η οικονόμος του είχε 3 παιδιά. Το ένα εξ αυτών είναι ο κύριος Μίχας, που είναι εδώ, που σας τον δείξαμε στην αρχή. Ορίστε ο κύριος Μίχας. Και δεν μπορούν να πάρουν την κληρονομιά τους. Και ζητάνε από τον Πρωθυπουργό, ο οποίος υπήρξε εκπρόσωπος του Εμμανουήλ Μπενάκη το 1973, που ήταν φοιτητής στην Αμερική και εξυπηρετούσε το χαρτοφυλάκιό του στο χρηματιστήριο και τα χρήματά του εκεί με πληρεξούσιο. Κάτι έγινε, θα μας τα πούνε εδώ, και σε 2 χρόνια ή 3 χρόνια ο Μακαρίτης ο Μπενάκης έκανε ανάκληση του πληρεξουσίου και ζήτησε απολογισμό από τον τότε φοιτητή κύριο Αντώνη Σαμαρά. Και ανιψιό του βέβαια, θείος του. Έτσι, όλο αυτό. Έκτοτε οι κληρονόμοι του Μπενάκη, όπως είναι ο κύριος Μίχας, αγωνίζονται να βρουν στοιχεία το τι έγιναν οι μετοχές, τα χρήματα, οι καταθέσεις στην Αμερική και στον Καναδά. Για να μην σας κουράζω εγώ, έχουμε κάνει ένα βίντεο για να μπείτε στο πνεύμα, γιατί είναι πολλά, και θα συνεχίσουμε με νεότερες αποκαλύψεις αμέσως μετά.
Εμμανουήλ Μπενάκης, εμβληματική μορφή της ελληνικής ιστορίας, θα παντρευτεί τη Βυργενία Χορέμη και θα αποκτήσουν την Αλεξάνδρα, τον Αντώνη, την Πινελόπη, τον Κωνσταντίνο, τον Αλέξανδρο και την Αργίνη. Η Πινελόπη, γνωστή σε όλους μας σήμερα Πινελόπη Δέλτα, θα παντρευτεί τον Στέφανο Δέλτα. Θα αποκτήσουν 3 κόρες, την Σοφία, την Βυργινία, την Αλεξάνδρα. Την ίδια ώρα ο αδερφός της Αντώνης από τον πρώτο του γάμο με την πρώτη του ξαδέρφη Αλεξάνδρα, κόρη του Λουκά και της Άρτεμις, φέρει στον κόσμο τον Εμμανουήλ. Η κόρη της Πινελόπης, Βυργινία, θα παντρευτεί τον Αλέξανδρο Ζάνα. Αποκτούν την Ελένη. Ελένη Ζάνα και Κωνσταντίνος Σαμαράς έρχονται εις γάμον κοινωνία. Θα γεννηθεί ο σημερινός πρωθυπουργός Αντώνης Σαμαράς. Και τώρα να θυμηθούμε μαζί. Ο αδελφός της Πινελόπης Δέλτα, Αντώνης Μπενάκης, από τον πρώτο γάμο του με την Αλεξάνδρα, θα γεννήσει τον Εμμανουήλ Μπενάκη, ο οποίος είναι θείος του σημερινού πρωθυπουργού Αντώνη Σαμαρά. Νεαρό παλικάρι, 20 ετών, ο σημερινός πρωθυπουργός Αντώνης Σαμαράς σπουδάζει οικονομικά στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ο θείος του, Μανώλης Μπενάκης, ζητά από τον ανισό του Αντώνη Σαμαρά να διαχειριστεί την περιουσία του και τις μετοχές του στο χρηματιστήριο της Νέας Υόρκης. Με πληρεξούσιο, ο Αντώνης Σαμαράς μπορεί πλέον να πουλάει, να αγοράζει και να διαχειρίζεται τα ομόλογα του θείου του. Αυτά τα χρήματα, ο θείος του, Μανώλης, τα χρειάζεται για τις καθημερινές του ανάγκες. Ο Μανώλης Μπενάκης ζητά να έχει πρόσβαση στα περιουσιακά του στοιχεία που διαχειρίζεται ο ανιψιός του, ο σημερινός πρωθυπουργός. Σε χειρόγραφη επιστολή του, τον Νοέμβρη του 1976, αναφέρει ότι η Λένα Σαμαρά, η μητέρα του σημερινού πρωθυπουργού, και η αδερφή του, Ειρήνη Καλιγά, του λένε «Χωρίς εντολή από τον Αντώνη Σαμαρά, δεν έχεις δικαίωμα να πάρεις χρήματα». Στα τέλη του Νοεμβρίου του 1976, ο Μανώλης Μπενάκης θα επισκεφτεί τον συμβολεογράφο του και θα ζητήσει για λόγους κακοδιαχείρισης της περιουσίας του την ανάκληση πληρεξουσιότητας προς τον Αντώνη Σαμαρά. Λίγους μήνες μετά, στις 23 Ιανουαρίου του 1977, θα απαντήσει ο Αντώνης Σαμαράς. Με εξώδικη λογοδοσία, ο σημερινός πρωθυπουργός υπογραμμίζει ότι είχε εντολή να ρευστοποιεί τις μετοχές του θείου του. Τον Αύγουστο του 1973, ο σημερινός πρωθυπουργός παραδέχεται ότι η αξία των μετοχών του θείου του σε εταιρείες όπως η Lockheed, η Boeing και η General Motors ξεπερνούν τις $300.000. Συνεχίζοντας, λέει ότι μέχρι τον Μάρτιο του 1976 ρευστοποίησε τις μετοχές και τα χρήματα τα επένδυσε σε ομόλογα του Καναδά. Στην εξώδικο λογοδοσία, ο Αντώνης Σαμαράς ζητά την αμοιβή του, αλλά και να αποζημιωθεί για τις δαπάνες του όσο ήταν διαχειριστής της περιουσίας του θείου του, δηλαδή από την 21η Αυγούστου του 1973 μέχρι τις 19 Νοεμβρίου του 1976. Πέρα από περιουσιακά στοιχεία στον Καναδά, ο εκλειπών Μανώλης Μπενάκης άφηνε και ακίνητη περιουσία στο Σχοινιά στην περιοχή Κάτω Σούλη. Εκεί 6 στρέμματα ανήκουν σε αυτόν ή στους κληρονόμους του σήμερα. Περιουσία ωστόσο που σήμερα ανήκει και διαχειρίζεται το Ίδρυμα Μπενάκη. Η κάμερα του εκκεντρικού δελτίου βρέθηκε στην περιοχή και από ό,τι φαίνεται στο Ίδρυμα δεν αρέσει καθόλου φερόμενοι ως κληρονόμοι να κάνουν την βόλτα τους εκεί. Εδώ οι δύο είναι ιδιοκτησίες. Μάλιστα. Η ιδιοκτησία ποιος των κληρονόμων Μπενάκη? Είναι του Μπενάκη, είναι εδώ όλο το τετράγωνο. Σας αναφέρω ότι είμαι κληρονόμος Μπενάκη. Να δω συνέντευξη. Έχετε κάποιο πρόβλημα? Εγώ κανένα. Απλά θα πρέπει να, αν θέλετε να κάνετε κάποιο... Δηλαδή, ως κληρονόμος παίρνω μια συνέντευξη. Τόσο απλά. Χάρηκα πάντως, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τίποτα. Απλά να ξέρετε στοιχεία. Όχι, καλά κάνατε. Και αν θέλετε τη Δευτέρα, επειδή απλά αν θέλετε ένα τηλεφώνημα στην λογική υπηρεσία κάτω στην Αθήνα, θα τους πείτε ότι πήγατε το Σάββατο, ότι ήρθατε, να κάνετε μια συνέντευξη για να είμαστε και εμείς ενήμεροι. Αυτό μόνο, τίποτα άλλο. Εντάξει, θα τους πάρω. Έχετε δεχτεί στο παρελθόν καμία απειλή, σε εισαγωγικά τη λέξη απειλή? Δεν θα απαντήσω σε αυτό.
Αυτό ήταν μια περίληψη των όσο αποκάλυψε το κεντρικό δελτίο την περασμένη Δευτέρα. Κύριε Μίχα, τι έχει γίνει? Είχε αντίδραση από την εκπομπή, είχατε κάποια επικοινωνία με τους συγκληρονόμους σας, σας πήρανε, τι είναι αυτά που λέτε, σας ενόχλησε κανείς? Δεν ενοχλήθηκα, ούτε πήρα απάντηση από τον κύριο Σαμαρά, που περίμενα ότι κάποια αντίδραση θα υπάρχει σε σχέση με ένα εξώδικο που... Θα το δούμε το εξώδικο που στείλατε. Και πάντως... είναι 60 στρέμματα, δεν είναι 6 όπως αναφέρθηκε στο... 60. Πάντως... Το ιδανικό σας κατά ιδανικό μερίδιο αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα από 300? Από 352. Πάντως είναι για πρώτη φορά που γίνεται πολίτης να στέλνει εξώδικο σε πρωθυπουργό. Δεν έχει ξαναγίνει. Για ιδιωτική υπόθεση. Δεν θα το επιθυμούσα αν μπορούσα να είχα επικοινωνήσει νωρίτερα. Προηγουμένως είχατε κάνει μια προσπάθεια πριν στείλετε το εξώδικο να επικοινωνήσετε με τον κύριο Πρωθυπουργό, είτε διαλληλογραφίας είτε με προσωπική παρουσία, ή τράβηξατε ένα εξώδικο και... Προσπάθησα, αλλά δεν πέτυχα τίποτα. Με τι τρόπο προσπαθήσατε, κύριε Μίχα? Προσπάθησα να κλείσω ένα ραντεβού πριν 2 χρόνια με συνεργάτη του. Αν θυμάμαι καλά, λεγόταν Καραχάλιος, ο συνεργάτης του. Δεν το θυμάμαι καλά το όνομα. Νομίζω ότι αυτό είναι στα προσωπικά του θέματα. Και μία επιστολή που πήγα ο ίδιος στα γραφεία της Νέας Δημοκρατίας το Γενάρη 3 του μηνός. Πήγατε επιστολή? Πήγα μία επιστολή, την οποία την παρέδωσα στην ιδιαίτερο. Μετά από ενέργειες θα το δούμε σε λίγο το εξώδικο, τι λέει ο κύριος Μίχας. Ξέρετε, θέλω να είμαι προσεκτικός, γιατί μιλάμε για τον Έλληνα Πρωθυπουργό. Ναι, δεν θίγω τον εγώ εσείς κάνετε ό,τι θέλετε. Εγώ θέλω, διότι στην πολιτική ζωή, πρέπει να το πω, ο Αντώνης Σαμαράς έχει όνομα εντιμότητας. Έτσι πιστεύω και εγώ. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι διαφορετικό, και αυτό πρέπει να το πούμε, και εδώ πρέπει να ισορροπήσουμε. Πάντως, εμείς αμέσως μετά από ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα θα σας δείξουμε και θα σας μεταδώσουμε την επιστολή του Εμμανουήλ Μπενάκη, του θείου του κυρίου Σαμαρά. Τι λέει, τι πίκρες βγάζει, τι λέει, πώς χαρακτηρίζει, όχι μόνο για τον κύριο Σαμαρά, αλλά και για όλη την οικογένεια. Οι οποίες οικογένειες αυτές είναι από τις αθηναϊκές ελίτ, θα λέγαμε, μεγάλες οικογένειες. Πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και αμέσως μετά η επιστολή του Εμμανουήλ Μπενάκη. Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι, και να σας υπενθυμίσω ότι το κεντρικό δελτίο μεταδίδεται και από το Art FM 90,6. Άμα δεν είστε στη τηλεόραση, στο αυτοκίνητό σας το βάζετε και τα ακούτε. Επίσης από τον τηλεοπτικό σταθμό της Κύπρου, το Έξτρα, να καλησπερίσω τους Κύπριους φίλους μου, που πάμε πάρα πολύ καλά και στην Κύπρο. Επίσης, εάν δεν είστε στη τηλεόραση και έχετε τον υπολογιστή σας, μεταδίδεται και από το spirosfero.gr. Σας συνιστώ να μπείτε στο spirosfero.gr. Θα έχετε να μάθετε πολλά πράγματα. Πολλά, όπως είναι η συνέντευξη του New York Times, που λέει πολλά πράγματα και για Έλληνες πολιτικούς και για ολιγάρχες και. Μάλιστα την έχουμε βάλει στα αγγλικά, για όσους γνωρίζουν αγγλικά, για να μην γίνει καμία και μας πούνε ότι κάναμε λάθος στη μετάφραση και δεν είναι έτσι και δεν είναι έτσι. Γιατί περιέχει πολλά πράγματα και ονόματα, 38 ονόματα, συγγενείς πολιτικών. Δεν είναι εύκολα πράγματα αυτά. Μπείτε λοιπόν στο spirosfero.gr, όχι να εγκαταλείπετε την εκπομπή, μόλις τελειώσει η εκπομπή. Μπαίνετε εκεί. Ωραία. Να το. Το βλέπετε. Οι συνεργάτες με αυτούς τους συγγενείς μεγάλων πολιτικών καρφώνουν οι Times της Νέας Υόρκης.
Να τη δείξουμε και τη δική μας κάρτα, μια που το πιάσαμε. Ή μάλλον όχι, Μαρία, θέλω να πάμε αμέσως σε αυτό που έχουμε υποσχεθεί στους τηλεθεατές και να δείξουμε την επιστολή του Μανώλη Μπενάκη. Έχει κάποια σημασία, αυτός ο άνθρωπος έχει φύγει από τη ζωή του από το 1976, κατά κάποιο τρόπο αποκήρυξε την οικογένειά του, μεγάλη οικογένεια, μεγάλη, ακούτε ονόματα, Μπενάκης, Καλιγά, Σαμαράς, Γερουλάνη, και άφησε γενικό κληρονόμο την οικονόμο του, την μητέρα δηλαδή του κυρίου Μίχα που έχουμε εδώ. Πάμε να δούμε την επιστολή. Το Νοέμβριο του 1976 ο Εμμανουήλ Αντωνίου Μπενάκης θα νοσηλευτεί βαριά άρρωστο σε νοσοκομείο της Αθήνας. Είναι τότε που ο θείος του σημερινού Πρωθυπουργού Αντώνη Σαμαρά θα συντάξει το ακόλουθο κείμενο. Εγώ, ο υπογραφόμενος Μανώλης Αντωνίου Μπενάκης, δηλώνω ότι έχω πλήρη σώαστας φρένας και τα μυαλά εν πλήρη τάξη. Το μόνο μέλος της οικογένειάς μου ήταν η Ειρήνη Καλιγά, ετεροθαλής αδελφή, την οποία δεν αναγνωρίζω ως αδελφή μου διότι μου φέρθηκε αισχρά. Ένα βράδυ η Ειρήνη Καλιγά ήλθε στο σπίτι μου με τον γαμπρό της Μαρίνο Γερουλάνο, ο οποίος με έβρισε με τα πιο αισχρά λόγια και μου είπε, ο παλιάνθρωπος, ότι είμαι το έσχος της οικογένειας και αυτό γιατί εζήτησα από τον Σαμαρά να μου αποδεσμεύσει τα χρήματά μου που είχα στον Καναδά. Από υπερβολική εμπιστοσύνη υπέγραψα, χωρίς να διαβάσω τα χαρτιά που μου έδωσε η Λένα Σαμαρά, μαζί με την αδελφή μου, και όταν ζήτησα τα χρήματα από τον Καναδά μου είπαν το εξής τερατώδες, ότι χωρίς εντολή από τον Αντώνη Σαμαρά δεν έχουν δικαίωμα να μου δώσουν. Στα χρήματά μου ήθελαν οι συμμοροί αυτοί να μπουν κυρίαρχοι. Δεν τους οφείλω τίποτε, διότι τα χρήματα που δανείστηκα από όλους αυτούς τα επέστρεψα όλα. Η Λένα Σαμαρά μου πήρε για 1.050.000 όλη την συλλογή των μεγάλων κεφαλών του Ερμού και αυτά μου τα έδινε κατά δόσεις, πότε 50.000, πότε 45.000 και σε λίγο καιρό μου είπε ότι τα χρήματα τα έχω πάρει όλα. Της έδωσα την κριτική μου συλλογή και εξόφλησα το χρέος μου και τον Μάρτιο του 1976 της έδωσα τα δοκίμια. Το ένα από αυτά ήταν πολύ σπάνιο, διότι δεν αναφέρει αξία. Μου είπε ότι θα μου δώσει ταχυδρομική 100.000 δραχμών, τις οποίες ακόμα δεν έλαβα. Κατά τον ίδιο τρόπο θέλουν να μην λάβω τα χρήματά μου από τον Καναδά. Όλοι αυτοί ξέρουν πως είμαι άρρωστος και δεν έχω εισόδημα όπως έχουν αυτοί. Ο κύριος Καμπέλ Ντίκον μου έγραψε ότι από τα δικά σας χρήματα πρέπει να έχω εντολή από τον Αντώνη Σαμαρά. Αυτό είναι τερατώδες. Εζήτησα να έλθει ο Αντώνης Σαμαράς να μου πει τι γίνεται. Αντί αυτού ήρθε ο Μαρίνος Γερουλάνος με την Ειρήνη Καλιγά, ο οποίος, επειδή αρνιόμουν να πάψω να ζητώ τα χρήματά μου, ο παλιάνθρωπος δεν σκέφτηκε ότι ήμουν άρρωστος, μου φώναζε και με εξύβριζε με τα εξχρότερα λόγια. Είχε το θράσος να μου πει ότι είμαι το έσχος της οικογένειάς μου. Θα τους πετούσα έξω με κλωτσιές και αυτόν και την Καλιγά, αλλά λόγω της αρρώστιάς μου δεν είχα το κουράγιο ούτε να τους βρίσω. Το βράδυ αυτό έπαθα μια μεγάλη κρίση που νόμιζα θα πεθάνω. Η κυρία Καλιγά, κακώς που την ονομάζω κυρία, φέρθηκε τόσο άπονα και ανέστητα. Παρ' όλα αυτά, μετά από λίγες μέρες την πήρα στο τηλέφωνο, αλλά αυτή μου το έκλεισε. Στις 5 Ιουλίου του 1976 το πρωί εγώ ήμουν στο χειρουργείο. Η κυρία Νανά Μπαλτσιάλη, η οποία ήταν στην υπηρεσία μου, άκουσε και εκτέλεσε τις διαταγές της Καλιγά και της Ζάνου να πάρουν τα κλειδιά μου που τα είχα στο νοσοκομείο, στην τσέπη του παντελονιού μου. Ήρθαν σπίτι μου, έκαναν έρευνα στο γραφείο μου και στο δωμάτιο και στα συρτάρια. Έψαχναν για μια διαθήκη που με έβαλαν και τους έγραψα η Καλιγά με την Σαμαρά, την οποία ευτυχώς και την έσχισα. Θα έγραφα και άλλα, με έχουν κουράσει τα μάτια μου. Παρακαλώ την κυρία Μπαλτσιάλη ούτε στην κηδεία μου να μην τους δεχθεί. Θέλω αυτές οι θελήσεις μου να εκτελεστούν.
Μάλιστα. Κύριε Μίχα, θα έρθω σε εσάς. Βγάζει μια μεγάλη πίκρα η επιστολή του Μανώλη Μπενάκη. Αποκλείεται να ήταν υπό το κράτος κάποιας στενοχώριας, σύγχυσης, πικρίας και να γράφει αυτά τα βαριά λόγια για τους Σαμαράδες, για τους Καλιγάδες, για τους Γερουλάνους? Δεν αποκλείεται. Ήταν άρρωστος. Είναι γεγονός ότι δεν μπορούσε να πάρει τα χρήματά του και αυτό του βγάζει μία πικρία και διατυπώνει αυτές τις σκληρές απόψεις για την οικογένειά του. Αυτό όμως έρχεται σε συνέχεια μετά από αυτή την επιστολή, κύριε Μίχα. Σε πόσο καιρό γράφει τη Νέα Διαθήκη του, από την οποία καταλήγεται να είστε κληρονόμος? Λίγους μήνες μετά, γιατί και πάλι μετά από λίγους μήνες από τη Διαθήκη του απεβίωσε. Ναι. Έχει μία απόσταση η επιστολή με τη Διαθήκη και πόση περίπου? Αν θυμάμαι καλά πρέπει να είναι γύρω στους 5 μήνες. 5 μήνες. Άρα η πικρία του, αλλά δεν το θυμάμαι, προφανώς από την απόφασή του για να αφήσει στη μητέρα σας όλα τα γενικό κληρονόμο, η πικρία του διαρκεί από την επιστολή μέχρι την Διαθήκη. 5 μήνες. Φεβρουάριος πρέπει να είναι, όχι 3 μήνες. 3 μήνες. 3 μήνες διαρκεί η πικρία του. Ένα άλλο. Μυρίζει αρχαιοκαπηλεία αυτά που αφήνει στην επιστολή του. Μιλάει για θησαυρούς αρχαίους που τα έδωσε στην ξαδέρφη του. Μπορεί να ήταν ιδιωτική συλλογή δηλωμένη. Δεν το ξέρω. Ιδιωτικές συλλογές είναι, δεν το γνωρίζω και εγώ να σας πω. Όχι, ιδιωτικές συλλογές, με συγχωρείτε. Η συλλογή κεφαλών ερμού των γραμματοσύμων είναι πανακριβή, είναι από τις πλέον ακριβές στον κόσμο. Και πέστε μου πώς γίνεται. Τα κρατικά κοιμήλια και τέτοια δεν ξέρω ακριβώς. Ναι, δεν ξέρω τι είναι. Αλλά οι κεφαλές ερμού είναι πανακριβή. Πανάκριβες και πώς γίνονται ιδιωτικές, δεν έχω καταλάβει. Πώς γίνεται. Είναι ιδιωτικοί αυτοί. Είναι συλλέκτες γραμματοσύμων. Όχι, δεν μιλάω για τους συλλέκτες. Εγώ μιλάω για τα αρχαία. Διότι και ο κύριος Μητσοτάκης είχε συλλογή και έλεγε είναι ιδιωτική συλλογή, αλλά αναγκάστηκε και τα έδωσε. Υποχρεώθηκε και τα έδωσε. Γι' αυτό λέω. Μήπως δεν το γνωρίζω. Δεν το γνωρίζετε ή επειδή είσαστε συγκληρονόμος εδώ δεν θέλετε να γνωρίζετε? Δεν το γνωρίζω. Μάλιστα. Η μητέρα σας δεν σας είχε πει τίποτα για όλα αυτά? Δηλαδή ήταν μια γυναίκα η οποία ζούσε, ήταν οικονόμος του Μπενάκη και είχε επαφή με όλες αυτές τις μεγάλες οικογένειες. Εδώ μιλάμε για εξαιρετικά σημαντικούς καυγάδες μεταξύ όλων των οικογενειών, οι οποίοι οδήγησαν σε ρήξη. Δεν σας είχε πει τίποτα η μητέρα σας για όλα αυτά? Εμπλέκονται μεγάλες οικογένειες. Δηλαδή, μόνο από τις επιστολές γνωρίζετε εσείς την ιστορία ή έχετε και ακούσματα από την οικονόμο του Μπενάκη? Πολύ ωραία ερώτηση, κύριε Μίχα. Πέστε μας τώρα ότι μόνο από τις επιστολές τα γνωρίζετε. Δεν σας έλεγε τίποτα η μητέρα σας? Το μόνο που έλεγε η μητέρα μου είναι να μην ασχολούμεθα γενικά με την οικογένεια Μπενάκη, γιατί ένιωθε πολύ ταπεινή σε σχέση με το μέγεθός τους για να μπορέσει να διεκδικήσει ή να κάνει το οτιδήποτε. Αυτό είναι άλλο από τις περιγραφές. Όλων μας οι συγγενείς μας έχουν πει διάφορα για τη ζωή τους. Η μητέρα σας δεν σας έχει πει ποτέ τίποτα για όλα αυτά τα χρόνια που έζησε δίπλα στον Μπενάκη? Ότι είχε πίεση ως προς το θέμα του να κάνει σωστά τη λειτουργία της και αυτό που αναφέρει σαν περιγραφή ο Μπενάκης, ότι πήγανε στο σπίτι και ψάξανε κτλ. Τα έχει αναφέρει και η μητέρα μου. Δεν έχει αναφέρει κάτι. Δεν σας έχει πει παραπάνω λεπτομέρειες από αυτά που περιγράφονται στην επιστολή? Μπαίνουν άνθρωποι μέσα την ώρα που ο Μπενάκης είναι στο νοσοκομείο και σε σοβαρή κατάσταση και ψάχνουν το σπίτι του. Ναι, όχι, δεν έχει πει κάτι παραπάνω από αυτή την περιγραφή. Μάλιστα, να σας ρωτήσω κάτι. Όλα αυτά συμβαίνουν μεταξύ 73 και 76. Και 2012. Και βγαίνουν στην επιφάνεια σήμερα. Τι έγινε όλα τόσα χρόνια? Δεν το γνωρίζατε? Η μητέρα σας γιατί τόσα χρόνια? 36. Το λέω αυτό και κάνω αυτή την ερώτηση διότι κατά σύμπτωση σήμερα που βγαίνουν, ο κύριος Αντώνης Σαμαράς είναι πρωθυπουργός της χώρας και πρέπει να το ρωτήσω και να επιμείνω σε αυτό. Πέστε μου λοιπόν, δώστε μου μια εξήγηση. Από την ημέρα που βρήκατε τη Διαθήκη, που είσαστε γενικοί κληρονόμοι η μητέρα σας, γιατί δεν θίξατε, εκτός αν το θίξατε και δεν το θυμάμαστε, και ήρθατε σήμερα?
Το 2003 απεβίωσε η μητέρα μου. Μάλιστα. Και τα παιδιά... Μέχρι τότε αυτή ήταν η κληρονόμος. Αυτή ήταν η κληρονόμος, η οποία μας απαγόρευε και να ασχοληθούμε και να αναφερθούμε γενικά στο θέμα του ότι ήταν κληρονόμος Μπενάκη. Και ως κληρονόμος δεν πήρε τίποτα η μητέρα σας. Αυτό δεν μπορεί να το ξέρετε. Πήρε κάτι. Πρόλαβε, της δώσανε κάτι ή τίποτα. Και είπε, Παναγία βόηθα με τους Μπενάκηδες, δεν τα βάζω εγώ. Πέστε μου. Αν έχει πάρει κάτι κατά τη διάρκεια της ζωής της από τον Μπενάκη, και βέβαια έχει πάρει. Αυτό λέω. Τι έχει ως πάρει? Κληρονόμος είχε πάρει κάποια στρέμματα στην Κυπαρισία. Δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να έχει πάρει, αλλά ξέρω αυτό το οποίο είχε συμβεί, δηλαδή το συγκεκριμένο. Το σπίτι στο οποίο έμενε ο Μπενάκης μέχρι που απεβίωσε ήταν νοικιασμένο. Με νίκιο ήταν. Κύριε Μίχα, σας περνάει από το μυαλό καθόλου? Είπατε ότι ήταν ταπεινή η μητέρα σας και δεν ήθελε να συγκρουστεί με πανίσχυρες οικογένειες και γι' αυτό σας απαγόρευε ή δεν σας έλεγε? Σας έχει περάσει ποτέ από το μυαλό, έστω αναδρομικά, μήπως μπορεί να φοβόταν για σας και να ήθελε να σας προστατέψει? Βεβαίως φοβόταν το μέγεθος αυτών των οικογένειων. Βεβαίως, ο καθένας τα φοβόταν. Πέθανε λοιπόν το 2003, έτσι δεν είναι? Τι είπατε, ανησυχείτε? Βεβαίως, γιατί εντάξει, πάω και ενοχλώ κάποιες οικογένειες οι οποίες μπορούν να με συνθλίψουν αύριο το πρωί. Δεν έχω το ίδιο μέγεθος αντοχής με τους ίδιους. Το 2003 πέθανε η μητέρα σας. Από το 2003 μέχρι τώρα που εσείς είστε ο κληρονόμος της περιουσίας της, γιατί είπε και ο κύριος Κυριαζίδης πριν 36 χρόνια, τώρα αρχίζει από το 2003 μέχρι το 12, τώρα που είμαστε δεν είναι 36 χρόνια, είναι πολύ λιγότερα. Άρχισα και έκανα έρευνα σε διάφορα υποθηκοφυλακεία της χώρας και στο 2005-2006 άρχισα και κατανοούσα περίπου κάποια περιουσιακά στοιχεία του Μανώλη Μπενάκη. Από τα οποία το 2008 έχω αρχίσει και ενοχλώ το Μουσείο Μπενάκη για το συγκεκριμένο κομμάτι στο Μαραθώνα. Έχω ενημερώσει προφορικά και με επιστολή, όχι εξώδικη, την κυρία Καλιγά για το Στροφίλι. Υπάρχουν και άλλα σημεία, για τη Σύρο, υπάρχουν και σε άλλα σημεία. Νομικά έχετε αναθέσει σε κάποιον? Νομικά έκαναμε αποδοχή στο πλέον πασιφανές που διεκδικούμε για το θέμα του Μαραθώνα με δικηγόρο, τον κύριο Ταπόγλου, με τον οποίο κάναμε την αποδοχή, στην οποία χρεωθήκαμε και για αυτό το θέμα και δεν μπορέσαμε να κάνουμε μεταγραφή στο Καπαντρίτη. Δηλαδή στο υποθηκοφυλάκιο, στο οποίο ανήκει το συγκεκριμένο. Κύριε Σαγγελέα, να διακόψω τον κύριο Μίχα. Εφόσον έχει κάνει αποδοχή όλα αυτά που λέει, πώς ο υποθηκοφύλακας δεν γράφει? Έχει δικαίωμα, δεν ξέρω, ρωτάω τον Σαγγελέα. Κάπου φαίνεται εντόπισε ένα κάποιο λάθος. Σε αυτή την περίπτωση που δεν γράφει ο υποθηκοφύλακας, ή θα πάει ο ενδιαφερόμενος στον εισαγγελέα ακροάσεων να ζητήσει να γίνει μια σύσταση στον υποθηκοφύλακα. Επειδή όμως για θέματα εγγραφής πρέπει να βγει με την επουσία δικαιοδοσία απόφαση να υποχρεωθεί ο υποθηκοφύλακας να εγγράψει σε δημόσιο βιβλίο. Αλλά και έτσι θα έπρεπε να αντιμετωπιστεί αυτό το θέμα. Εγώ όμως θα ήθελα να ρωτήσω, η μητέρα του κυρίου Μίχα έκανε αποδοχή κληρονομίας? Έβαλε όλα αυτά που κληρονόμησε με τη δημόσια αυτή διαθήκη που βλέπω εδώ πέρα? Δημοσιεύθηκε, είναι στο Πρωτοδικείο Αθηνών, στο 5ο κτίριο 201 γραφείο και ήταν γενική κληρονόμος. Έκανε αποδοχή η μητέρα σας, κύριε Μίχα, πρώτα? Έχει, γιατί υπάρχει και κληρονομητήριο. Αυτό το κληρονομητήριο τότε της μητέρας σας μεταγράφει, ή μήπως δεν μεταγράφει, με αποτέλεσμα εσείς τώρα να έχετε κόλλημα να μην μπορείτε να μεταγράψετε? Μεταγράφεται κάθε φορά όταν υπήρχε κάποιο περιουσιακό στοιχείο. Σίγουρα για να δηλαδή πουλήσει... η μητέρα σας, για να καταλάβει, η μητέρα σας έκανε ενέργειες και μετέγραφε εκάστοτε κάθε φορά το περιουσιακό στοιχείο που ανεκάλυπτε? Ακριβώς. Υπάρχει δηλαδή υπάρχει τέτοια μεταγραφή της μητέρας μου και σας λέω στην Κυπαρισία συγκεκριμένα. Είχε αυτά πάρει, όμως, μπορεί και σε άλλο σημείο. Αυτά όμως τα περιουσιακά στοιχεία εδώ με μετοχές κλπ. Που έχει δώσει λογοδοσία ο κύριος Σαμαράς. Αυτά τα βρήκα 1977 και αυτά είναι περιουσιακά. Αυτά τα βρήκα πριν 3 χρόνια περίπου. Μέσα σε
σε φακέλους της μητέρας μου και πάλι ψάχνοντας. Δηλαδή, για να καταλάβω, πολύ πρόσφατα και τις φιλόγραφες. Κάνατε μεταγραφή κληρονομητρίου μόνο κάθε φορά που βρίσκατε κάποια στοιχεία περιουσιακά. Δεν έκαναν τίποτε, γιατί έτσι ήταν και ο νόμος τότε, τους το επέτρεπε. Λοιπόν, και με την αποδοχή αυτή επενέβαινε και η φορολογική αρχή και επέβαλετε. Και πλήρωσε ακριβώς, δηλαδή και κατά ένα μέρος η μητέρα σας. Πάντα έχει πληρώσει. Τώρα εσείς που έχετε κάνει την αποδοχή κληρονομίας για τα 60 στρέμματα στο Μαραθώνα, δεν ήρθε η εφορία να σας πει, κύριοι, είσαστε... Χρωστάμε από 65.000, 68.000 έκαστος. Επί μας έχει καταλογιστεί αυτό το μας έχει καταλογιστεί. Δηλαδή είναι 200.000 περίπου, 180.000 απαιτητά. Η εφορία καταλογίζει. Ναι. Ο υποθηκοφύλακας δεν μεταγράφει. Δεν μεταγράφει. Είστε ιδιοκτήτης, δεν είστε ιδιοκτήτης? Δεν είμαι ιδιοκτήτης μέχρι να μεταγράφει. Ωραία. Τα λεφτά όμως αισθάνε. Δεν χάνει όμως το κληρονομικό του δικαίωμα. Όχι. Αλλά η εφορία. Αλλά χάνεται η περιουσία επειδή την πουλάει το Μουσείο Μπενάκη. Την πουλάει. Ακριβώς. Ίσως γι' αυτό δεν μεταγράφει ο υποθηκοφύλαξ. Να ρωτήσω κάτι μισό λεπτό για να μην τρελαθώ. Πώς είναι δυνατόν να πουλήσεις κάτι το οποίο δεν είναι δικό σου? Έχει μεταγραφεί στους Μπενάκηδες? Να ρωτάω. Λοιπόν, τίθεται ένα θέμα τότε. Εάν η πλευρά Μπενάκη, διαμέσου Ιδρύματος, πήγε και παρέστησε εν γνώση του, ψευδός τώρα σε αυτή την περίπτωση, από ό,τι φαίνεται, ότι είναι ο μοναδικός κληρονόμος ή ο μοναδικός κύριος του ακινήτου αυτού, τίθεται θέμα. Ναι, δεν το ξέρω. Να ρωτήσω κάτι. Για να μεταβιβάσεις ή να αγοράσεις, πουλήσεις κλπ. Οποιοδήποτε ακίνητο δεν χρειάζεται το κτηματολογικό απόσπασμα, στο οποίο φαίνεται αν έχει μεταγραφεί το ακίνητο? Δεν ξέρουμε αν έχει μπει εκεί ο Σχοινιάς. Δεν το ξέρω. Θέλει έρευνα αυτό. Αλλά το κτηματολόγιο δεν ξέρουμε. Δεν έχει ακόμα το κτηματολόγιο τελειώσει στο... Ωραία. Δεν χρειάζεται το πιστοποιητικό της μεταγραφής από το υποθηκοφυλακείο? Μα αυτό λέμε το θέμα. Αν πηγαίνεις να κάνεις αγοραπολισία, κάνεις μια δικαιοπραξία με ψευδές περιεχόμενο και πας μετά με αυτή τη δικαιοπραξία. Εγώ αυτό που ψάχνω να βρω είναι μεταγράφει στον υποθηκοφύλακα. Σε ποιον έχει μεταγραφεί, αυτό ρωτάω εγώ. Έχει μεταγραφεί στους Μπενάκηδες? Θέλει έρευνα στο υποθηκοφυλακείο. Συγγνώμη, τι εννοείται με αυτό? Αυτή η έκταση δεν είναι δυνατόν να μην ανήκει σε κανέναν. Ανήκε λοιπόν στο Μακαρίτη τον Μπενάκη. Από τα 352 το Μουσείο Μπενάκη έχει κάνει μία αποδοχή 200 στρεμμάτων περίπου. Όπως ακριβώς το περιγράφει αποδοχή μέσα. Από ποιον? Από το Μουσείο. Το Μουσείο έχει κάνει για πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Ακριβώς. Έχει κάνει για τη συγκεκριμένη περιοχή, για το συγκεκριμένο χτήμα των 352 στρεμμάτων. Άρα έχει κάνει επί του πραγματικού. Επί του πραγματικού. Έτσι, αλλά πουλάει και δεν είναι εξαδιαιρέτου. Για τα 200 στρέμματα είναι το δικό του το δικαιωματικό. Είναι όμως εξαδιαιρέτου. Δεν έχει δικαίωμα να πουλάει και δεν έχει γνωστοποιηθεί ότι το υπόλοιπο χτήμα είναι κάποιων κληρονόμων, γιατί δεν γίνεται η μεταγραφή στο υποθηκοφυλακείο. Άρα δεν είναι κανενός αυτή τη στιγμή αυτό που πουλιέται? Παρουσιάζεται ως ιδιοκτήτης το Μουσείο Μπενάκη, χωρίς να είναι. Μάλιστα. Αυτό που ανέφερε εφόλης της κυριότητας, ενώ υπάρχει συγκυριότητα. Μάλιστα. Αυτά πρέπει εκτοπίζουν τους λοιπούς συγκυρίους από κληρονομική να τα βρείτε αιτία. Στα δικαστήρια και με τους νομικούς σας συμπαραστάτες. Δεν μπορώ να κάνω εγώ δίκη εδώ. Έτσι λοιπόν με αυτά και με αυτά στέλνετε εξώδικο στον κύριο Σαμαρά, όχι για όλα αυτά που μας λέτε τώρα. Όχι, τίποτα από αυτά. Μόνο για την διαχείρισή του στις Ηνωμένες Πολιτείες και στον Καναδά όταν ήταν εφηβητής. Έτσι, για να δούμε τι λέει στο εξώδικο ο κύριος Μίχας. Ο Παναγιώτης Μίχας, γιος της μοναδικής κληρονόμου του Εμμανουήλ Αντωνίου Μπενάκη, ακολουθεί τη δικαστική οδό, προκειμένου να δοθούν απαντήσεις για το τι πραγματικά συνέβη την επίμαχη περίοδο κατά την οποία ο Μανώλης Μπενάκης ήρθε σε σύγκρουση με τον ανιψιό του Αντώνη Σαμαρά με αφορμή τη διαχείριση του χαρτοφυλακίου μετοχών και ομολόγων που κατήχε. Στις 30 Νοεμβρίου του 2012 λοιπόν, δικαστικός επιμελητής επιδίδει στα κεντρικά γραφεία της Νέας Δημοκρατίας, στη Λεωφόρο Συγκρού, εξώδικο δήλωση πρόσκληση του Παναγιώτη Μίχα προς τον Αντώνη Σαμαρά, για να λάβει γνώση και για όλες τις νόμιμες συνέπειες, όπως αναγράφεται και στην έκθεση επίδοσης. Ας δούμε τι αναφέρει ο Παναγιώτης Μίχας στην εξώδικο δήλωση πρόσκληση προς τον Αντώνη Σαμαρά. Την χάνω νόμιμος συγκληρονόμος της αποβιωσάσης μητέρας μου Άννας Ματσιάλη το γένος Καβουροπούλου.
η οποία είναι η μοναδική νόμιμος κληρονόμος της περιουσίας που κατέλειπε ο αποβιώσας Εμμανουήλ Αντωνίου Μπενάκης, δυνάμει της δημοσιευθήσας διαθήκης του, δημοσιευθήσα την 10η 1977 με την υπαριθμόν 2754 κάθετος 1977 απόφαση του Μονομελούς Πρωτοδικείου Αθηνών με αριθμό πρακτικού διαθήκης 1240 τόμος 411 αριθμός 88, με την από 28 Ιανουαρίου 1977 λογοδοσία σας ως εντολοδόχος του Εμμανουήλ Αντωνίου Μπενάκη ομολογείτε την διαχείριση του χαρτοφυλακίου μετοχών και ομολογιών του ως άνω αποβιώσαντος στην χρηματιστηριακή εταιρεία Deacon ευρισκομένη στο Τορόντο του Καναδά και την ύπαρξη υπολείπου μετοχών και ομολογιών και ενδεχομένως μετρητών στο λογαριασμό του ως άνω χαρτοφυλακίου, το οποίο διαχειριζόσαστε. Στην εξώδικο λογοδοσία σας αποφύγατε να αναφέρετε το βασικό στοιχείο του χαρτοφυλακίου του λογαριασμού διαχείρισης και επιπλέον δεν αναφέρετε το επίσημο statement της χρηματιστηριακής βάσει το οποίο αποδεικνύεται η γενομένη από εσάς διαχείριση και το υπόλοιπο της διαχείρισης. Επειδή είμαι νόμιμος συγκληρονόμος, ως νόμιμος συγκληρονόμος της αποβιωσάσης μητέρας μου, του ανωτέρου χαρτοφυλακίου, του οποίου ομολογήσατε την ύπαρξη, παρακαλώ όπως εντός 3 ημερών χορηγήσετε σε εμένα είτε στον εξουσιοδοτημένο δικηγόρο μου Κωνσταντίνο Ταπόγλου του Ηλία, κάτοικο Αθηνών, οδός 3η Σεπτεμβρίου 13, όλο το αποδεικτικό υλικό το οποίο κατέχετε, καθώς και αντίγραφα όλων των εγγράφων τα οποία αποδεικνύουν τη βασιμότητα της εξώδικης λογοδοσίας σας της 28ης Ιανουαρίου 1977. Επίσης, παρακαλώ όπως μου γνωστοποιήσετε, πρώτον, τον ειδικό λογαριασμό και οποιονδήποτε άλλο λογαριασμό βάσει του οποίου προβαίνατε σε συναλλαγές για λογαριασμό του ως άνω εντολέα σας Εμμανουήλ Αντωνίου Μπενάκη σε σχέση με το χαρτοφυλάκιό του και δεύτερον, τον αριθμό του τραπεζικού λογαριασμού με τον οποίο ήταν συνδεδεμένο το χαρτοφυλάκιο και στον οποίο κατατίθεντο τα προϊόντα λήξεως και πωλήσεως ομολογιών, μετοχών, μερισμάτων και μετρητών. Επειδή επιφυλάσσομαι παντός νομίμου δικαιώματός μου, αρμόδιος δικαστικός επιμελητής, παραγγέλλεται όπως με την ρητή επιφύλαξη παντός εν γέννη νομίμου δικαιώματός μας επιδώσει νόμιμα και κατά τον προσήκοντα τρόπον την παρούσα μας προς αυτούς τους οποίους απευθύνεται για να λάβουν γνώση και για τις νόμιμες συνέπειες αντιγράφων άμα ταύτη ολόκληρη εις την υπ' αυτού συνταχθισωμένη έκθεση επιδόσεώς του. Φυσικά ο δικαστικός επιμελητής δεν βρήκε τον ίδιο τον κύριο Αντώνη Σαμαρά στα γραφεία της Νέας Δημοκρατίας στη Λεωφόρο Συγκρού, αλλά επέδωσε την εξώδικο δήλωση πρόσκληση σε στενό συνεργάτη του Πρωθυπουργού και συγκεκριμένα στον προϊστάμενο της νομικής υπηρεσίας, κύριο Στυλιανό Στάικο. Κυρίες και κύριοι, δυστυχώς ο Παναθηναϊκός έχασε με 3-1 από την Τότεναμ. Έληξε το παιχνίδι, άλλη μια ελληνική ομάδα. Δέσο, να είμαστε καλά. Υγεία. Πώς να είμαστε καλά με το... Κύριε, βαζελίζεστε. Όχι, όχι ο πληθυντικός. Όλοι είμαστε, δεν το ξέρει και η ίδια. Ωραία, δεν σας προσβάλλω, σας παρακαλώ. Παρακαλώ. Καλά, τώρα μην το κάνουμε ρίγκ για το ποδόσφαιρο. Είχατε καμιά απάντηση, καμιά όκληση από κάποιον συνεργάτη? Τριήμερο θα δώσατε προθεσμία? Τριήμερο, όχι, δεν έχω λάβει καμία. Πότε ήταν αυτό, θυμίστε μας? Την περασμένη Παρασκευή. Την Παρασκευή που πέρασε. Ναι. Ένα τριήμερο. Δεν έχετε πάρει. 4 μέρες. Ποτέ δεν είναι αργά, μπορείτε να πάρετε. Τι θα κάνετε αν δεν πάρετε απάντηση? Τι σας λέει ο δικηγόρος? Επιφυλάσσετε παντός νομίμου δικαιώματος. Ναι. Ποιο είναι αυτό το νόμιμο δικαίωμα, θα ήθελα να ξέρω και τι σκοπεύετε να κάνετε. Ο κύριος Αγγελέας θα μας πει, τι να ξέρει ο κύριος Μίχας. Θα τον έχει ενημερώσει και ο δικηγόρος του, φαντάζομαι, τον κύριο Μίχα. Όχι, δεν με έχει ενημερώσει. Πέστε μας, κύριε Αγγελέα, ρωτάει η κυρία Σπυροπούλου, εάν δεν πάρει απάντηση, τι μπορεί να κάνει για να διεκδικήσει αυτά που λέει ότι. Μισό λεπτό να διευκρινίσουμε εδώ στον κόσμο, γιατί μπορεί να μην το έχει καταλάβει, ότι ο άνθρωπος δεν ζητάει λεφτά. Έτσι, για να μην μπλεκόμαστε. Ζητάει από τον Πρωθυπουργό, ο οποίος ήταν τότε διαχειριστής της περιουσίας εκεί, στην Αμερική και στον Καναδά του Μπενάκη, τα στοιχεία των λογαριασμών. Έτσι. Στοιχεία ζητάει ο άνθρωπος, δεν ζητάει λεφτά. Ναι, δέστε, με το άρθρο 303 του αστικού κώδικα
σε αυτή την περίπτωση που υπάρχει υποχρέωση σε λογοδοσία και δόθηκε η λογοδοσία όπως την αναπτύξετε, όποιος έχει τη διαχείριση, ορίζει το άρθρο 303 του Αστικού Κώδικα, έχει τη διαχείριση μιας ολικά ή μερικά ξένης υπόθεσης, εφόσον η διαχείριση συνεπάγεται εις πράξεις και δαπάνες, έχει υποχρέωση για να λογοδοτήσει. Για το σκοπό αυτό, ο δοσύλλογος οφείλει να ανακοινώσει στο δεξίλογο λογαριασμό που να περιέχει αντιπαράθεση των εσόδων και των εξόδων, καθώς και ό,τι προκύπτει από την αντιπαράθεση αυτή και να επισυνάψει τα δικαιολογητικά εφόσον συνηθίζονται. Εδώ σε αυτή τη συναλλαγή συνηθίζονται να δίνουν τα αποδεικτικά έγγραφα που περιέχουν και το statement account, τον βασικό λογαριασμό. Και τα ζήταγε ο Μπενάκης, νομίζω. Εδώ ο κύριος Σαμαράς, ο δοσύλλογος είναι ο κύριος Σαμαράς εδώ, έτσι. Ναι, ο λογοδοτών. Ο δοσύλλογος. Ναι, έτσι λέγεται νομικά. Ο όρος αυτός χρησιμοποιείται. Καλά, είναι, ο δεξίλογος είναι ο κύριος... Ο εντολέας. Λοιπόν, μετά από 30 χρόνια όμως υποχρεούται, κύριε Εισαγγελέα, να κρατάει τον αριθμό λογαριασμό της τράπεζας. Δέστε, αυτό τίθεται από ηθικής πλευράς, έτσι. Τίθεται θέμα από νομικής πλευράς παραγραφής αξιώσεων. Αλλά το θέμα είναι εδώ όπως... Έχει παραγραφεί αυτό, δεν είναι, από νομικής πλευράς. Μισό λεπτό να δείτε πώς μπαίνει το θέμα τώρα. Υπάρχει εδώ πέρα, μέσα σε αυτό το λογαριασμό στο Τορόντο, ομολογίες με επιτόκιο 10,6% από το 1976 τον Ιούνιο που λήγουν το 1996. Δηλαδή όποιος τα πήρε αυτά μπορεί να εναχθεί με αδικαιολόγητο πλουτισμό που η προθεσμία παραγραφής είναι 20 χρόνια. Μάλιστα. Οπότε θα από το 1996 δηλαδή. Και 20 χρόνια. Ωραία. 2016. Πολύ ωραία. Δεν έχει παραγραφεί. Όχι. Και δεν ξέρουμε γιατί είναι 50.000 ομολογίες, λέει εκεί πέρα. Με επιτόκιο. Αξίας. 50, δεν λέει πόσο. Είναι 50.000 ομολογίες Union Gas με επιτόκιο 10,62%. Ιούλιος 15 Ιουλίου 1996. Υπάρχουν και άλλες, το 91, το 81, το 83, βλέπω εδώ πέρα. Μάλιστα. Τι ποσά βγάζουν. Το θέμα, κύριε Καρατζαφέρη, είναι το εξής: ότι πρέπει να βοηθηθεί αυτός ο άνθρωπος, να δοθούν αυτά τα στοιχεία, τα περιουσιακά στοιχεία που βρίσκονται στο εξωτερικό, να δηλωθούν στην Ελλάδα να φορολογηθούν και να έρθουν τα χρήματα από το Τορόντο του Καναδά στην Ελλάδα και να φορολογηθούν. Εδώ φορολογεί ο Έλληνας Πρωθυπουργός, λέει οι φόροι σκοτώνουν τους φόρους και πετάμε τόσο φορολογικό σύστημα. Γιατί να μην διευκολυθεί εδώ πέρα ο Έλληνας πολίτης που πρέπει να ασκήσει τα κληρονομικά του δικαιώματα. Μέσα στο δίκαιο δεν είναι και αυτό. Στο δίκαιο είναι. Γιατί κύριε... θα μένουν τα λεφτά αυτά στο Τορόντο του Καναδά, παρακαλώ. Να σας ρωτήσω κάτι. Αν είναι. Εγώ πιστεύω ότι... Μπορεί να έχουν έρθει. Να δούμε τους διάβλους. Όλοι οι νομικοί, να μην κάνουμε εικασίες από αυτό. Οι έξυπνοι λένε ακολουθήστε τη ροή του χρήματος. Για να βρείτε ό,τι μπορείτε να βρείτε. Το μόνο είναι κάνουμε μια υπόθεση εργασίας εδώ. Ναι, όχι, να μην κάνουμε. Δώσαμε χαρακτηρισμούς. Όχι, αλλά μπορούμε όμως να πούμε. Νομικές τοποθετήσεις. Έστω και απέραστο τριήμερο, να βρει χρόνο ο κύριος Πρωθυπουργός μέσω ενός συνεργάτη του να του δώσει τα στοιχεία αυτά και να πάει. Και υποτεθήστο ότι ο κύριος Σαμαράς σας δίνει τα στοιχεία και παίρνετε τα λεφτά και λέει 50.000 μετοχές και είναι πάρα πολλά λεφτά. Οικονομήσατε μια χαρά θα είστε. Τι θα τα κάνετε τα λεφτά αυτά? Να σας πω. Θα πληρώσει τους φόρους που οφείλει. Όχι σε δόσεις, τους φόρους πληρώσει μετρητής. Τους φόρους έτσι και αλλιώς θα πληρωθούν σε κάποια στιγμή ή θα μπούμε φυλακή όπως όλοι οι Έλληνες. Είναι πολύ απλή διαδικασία. Έχουμε και αυτή την απειλή. Αυτό φορά, αν βεβαιωθούν από το... Ναι. Όταν με το καλό, αν μπορέσει να αξιώσει ο Θεός να έρθουν αυτά τα χρήματα στην Ελλάδα, εγώ προτείνω στον Πρωθυπουργό μας να διατεθούν για τους καρκινοπαθείς και τους νεφροπαθείς. Όχι, από εκείνον, από εσάς. Από εμένα. Εις μνήμη του Μανώλη Μπενάκη. Απλώς δεσμεύεστε και λέγομαι να διευκολύνετε με να φέρουμε τα λεφτά και θα τα δώσω για τους καρκινοπαθείς. Και ειδικά στα παιδιά με αυτές τις ασθένειες. Και είχα μια ερώτηση που έχω να σας κάνω. Είμαι σε πολύ άσχημη κατάσταση, αλλά δέχομαι ότι ο κάθε ένας από εμάς μπορεί να αγωνίζεται και να φέρνει βόρτα τη ζωή του μέσα από τις προσπάθειές του. Μια ερώτηση: στο βίντεο που είδαμε, πήγατε και δώσατε μια συνέντευξη στον χώρο εκεί που είναι το περιουσιακό στοιχείο των στρεμμάτων στο Μαραθώνα, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Ήταν μια κυρία η οποία ήταν φύλακας της περιοχής. Όχι, ξαφνικά παρουσιάστηκαν ένα ζευγάρι με ένα αυτοκίνητο, ακολουθούμενο πάλι από ένα αυτοκίνητο πιο πίσω, αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να το έχετε καταγράψει,
οι οποίοι μας πλησιάσανε και μας είπαν ότι απαγορεύεται να κάνουμε εικονοληψία στην περιοχή αυτή. Και ρώτησα για ποιο λόγο, η πρώτη μου ερώτηση. Λέει γιατί είναι αρχαιολογικός χώρος. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω, γιατί είναι αρχαιολογικός χώρος? Και τους λέω, μα δεν είναι, αρχαιολογικός χώρος. Μήπως σε σχέση με το Μουσείο Μπενάκη? Ναι, λέει είναι ιδιοκτησία, λέει, του Μουσείου Μπενάκη. Ούτε λέω ιδιοκτησία του Μουσείου Μπενάκη είναι, γιατί απ' έξω ακριβώς υπάρχει πινακίδα. Τηλεφωνήστε, σας είπε στην. Και μετά μου λέει, συγγνώμη, λέω, είναι ευθύνη δική μου που βρίσκονται εδώ. Σας είπε, τηλεφωνήστε και είπατε θα το κάνω. Τηλεφωνήσατε? Όχι, δεν τηλεφώνησα. Δεν τηλεφωνήσατε? Όχι, δεν τηλεφώνησα. Τι αρχαιολογικός χώρος είναι που πρέπει? Γιατί δεν μου έδωσε και πλήρη στοιχεία. Τη ζήτησα στοιχεία. Για να είμαστε κι εμείς ενήμεροι, είπε. Έτσι είπε από την. Δεν ήταν και κακό δηλαδή το να ελέγξει ποιος πήγε εκεί. Μα με ποια ιδιότητα? Πρέπει να δηλώσει ιδιότητα. Είμαι φύλακας. Και μου είπε μετά ότι περνάγαμε τυχαία. Μέρος εκείνα ήταν, σου λέει κάνει που συμβαίνει κάτι, δεν είναι κακό να ενδιαφέρομαστε για τον πλησιό μας. Του υπέδειξε να τηλεφωνήσει στην αρχαιολογική υπηρεσία για να είμαστε και εμείς ενήμεροι από ό,τι είπε. Και μου έδωσε ένα κινητό για την ακρίβεια, το οποίο δεν το έχω κάνει και χρήση. Δεν μου έδωσε ούτε τηλέφωνο αρχαιολογικής, γιατί κάθε υπηρεσία έχει κάποια σταθερά τηλέφωνα. Μάλιστα. Συγγνώμη, και αν ήταν αρχαιολογική υπηρεσία, θα είχε κάπου μια ταμπέλα για αρχαιολογική υπηρεσία. Ιδιωτικός χώρος. Για ταυτότητα, υπόδειξη. Όχι, θα είχε μια ταμπέλα αρχαιολογική υπηρεσία μαραθώνα. Ξέρω ποια είναι η αρχαιολογική. Και αν ήταν αρχαιολογική υπηρεσία, πώς πούλησε 50 στρέμματα ή πόσα πούλησε? Γεννάται ένα θέμα. 20. Πώς πολλούνται 20 στρέμματα αρχαιολογικής στην Αρχιρόδο περιοχής? Και άλλα 20 πριν από μερικά χρόνια σε κάποιον κύριο Ψαρό. Μάλιστα. Κύριε Ζαγγελέα, υπάρχει θέμα, μπλέκεται και ο νόμος περί αρχαιολογικών. Πουλάνε αρχαιολογικές περιουσίες. Ακούστε με. Μάλλον δεν πρόκειται περί αρχαιολογικές. Και μπορεί ο κύριος Μίχας να πάει να βάλει και εκεί και αυτός μια ταμπέλα, ιδιωτική περιουσία συγκληρονόμου Μίχα. Να βάλει και ένα τροχόσπιτο. Δεν είμαι εγώ, είμαι συγκληρονόμος του Μανώλη του Μπενάκη. Λοιπόν, απότερος. Κύριε Σαγγελέα, ακούστε με. Πριν από καιρό πήγα και έκανα ένα γύρισμα, βρήκα ένα κτήμα χωράφι στη Βαρυμπόπη. Μέχρι να στήσουμε τις κάμερες, ήρθε ένας κύριος, ευγενής, λέει τι κάνετε εδώ, πρέπει να φύγετε. Εμένα δεν με είχε δει ακόμα. Λέει εσείς τι κύριε Καταρίνη? Τι θες φίλε μου, του λέω. Με συγχωρείτε, φύλακας είμαι. Το φυλάμε 24 ώρες το 24ωρο το κτήμα του τάδε και δεν αφήνουμε να μπει μέσα. Αυτές τις εντολές έχουμε. Αλλά αφού σας γνωρίζω από την τηλεόραση, κάντε τη δουλειά σας. Και φύγετε. Ένα τέτοιο πράγμα. Προστιθείς. Όχι, προφανώς είναι φύλακας. Προστιθείς. Προφανώς είναι φύλακες του κτήματος εκ μέρους τους προσλαμβάνουν. Αυτό είναι καλό γιατί φυλάσσει την περιοχή και έτσι δεν καταπατείται εύκολα. Μια άλλη ερμηνεία είναι ότι κάποιος είναι στην τσίτα και περιμένει να δει μήπως κάτι τρέξει και έρχεται και λέει εδώ είναι αρχαιολογικός χώρος, πάρτε την αρχαιολογική υπηρεσία και ενημερώστε μας για να φοβήσει, να αποτρέψει ή να μην επιτρέψει. Ακριβώς. Μια άλλη ερμηνεία. Πάμε σε δελτίο ειδήσεων με τον Λάμπρο Πάσχο, να δούμε τι τρέχει. Είμαστε κλεισμένοι στο στούντιο. Έλα Λάμπρο μου, ειδήσεις. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Πάμε να ρίξουμε μια ματιά στα υπόλοιπα θέματα της επικαιρότητας. Θα αρχίσουμε από τα άσχημα νέα σήμερα από τον ΟΑΕΔ, καθώς το 26% ανήλθε η ανεργία τον Σεπτέμβριο του 2012 έναντι 18,9% τον ίδιο μήνα του 2011 και 25,3% τον Αύγουστο του 2012, σύμφωνα με τα στοιχεία της Ελληνικής Στατιστικής Υπηρεσίας. Στους νέους ηλικίας 15 έως 24 ετών το ποσοστό ανεργίας εκτινάχθηκε στο 56,4% από το 47,6% που ήταν έναν χρόνο νωρίτερα. Το ποσοστό ανεργίας στις γυναίκες αυξήθηκε στο 30,1% ενώ στους άνδρες αυξήθηκε στο 22,9%. Απεργούν Παρασκευή οι εργαζόμενοι στο ΙΔ Κοινωνικών Ασφαλίσεων στο πλαίσιο της 24ωρης πανελλαδικής απεργίας που έχει προκηρύξει η Πανελλήνια Ομοσπονδία Συλλόγων Εργαζομένων ΙΚΑ. Η ΠΟΣΕ ΙΚΑ ζητά να μην απολυθούν με δικαστική απόφαση 500 εργαζόμενοι του Ιδρύματος, οι οποίοι έχουν προσληφθεί μέσω ΑΣΕΠ. Και στην πολιτική επικαιρότητα τώρα, για όλους και για όλα μίλησε ο Αντώνης Σαμαράς στην γερμανική εφημερίδα Bild.
Ο Έλληνας Πρωθυπουργός υπογράμμισε ότι θα παραμείνουμε στη ζώνη του ευρώ τους τελευταίους 2 μήνες. Έχουμε καταφέρει πολύ περισσότερα από όσα έχουν γίνει τις τελευταίες 3 δεκαετίες στην Ελλάδα. Στο ερώτημα πόσο θα απασχολεί τους Γερμανούς η ελληνική κρίση και την παρατήρηση ότι πολλοί δεν θέλουν να ακούσουν πια ούτε τη λέξη για το θέμα, ο Αντώνης Σαμαράς επισημαίνει: κάνουμε τα πάντα για να βγούμε γρήγορα από την κρίση. Εσείς ακούτε για κρίση, εμείς υποφέρουμε από αυτήν. Και κανένας δεν ενδιαφέρεται περισσότερο να ξεπεραστεί η κρίση από τους ίδιους τους Έλληνες. Να μεταφερθούμε στην Αλεξανδρούπολη τώρα, όπου μια 30χρονη κοπέλα στην Μάκρη, η οποία απολύθηκε πρόσφατα από την δουλειά της, αποπειράθηκε να αυτοκτονήσει πέφτοντας από την πλατεία του λιμανιού. Ευτυχώς εκεί βρέθηκε ένας ψαράς, ο οποίος και την πρόλαβε πριν κάνει το απονενοημένο διάβημα. Ακόμη ένα περιστατικό που καταγράφεται στην ικτρή κατάσταση που βρίσκονται οι Έλληνες λόγω της φτώχειας και της ανεργίας. Να περάσουμε στο εξωτερικό δελτίο τώρα και να μεταφερθούμε στις Φιλιππίνες, όπου σε 515 ανέρχεται ο αριθμός των νεκρών από το πέρασμα του τυφώνα Μπόφα. Πάνω από 400 άνθρωποι έχουν τραυματιστεί, ενώ αγνοούνται άλλοι 412. Εκφράζονται φόβοι ότι ο αριθμός των θυμάτων θα αυξηθεί περαιτέρω. Στην Αίγυπτο να μεταφερθούμε τώρα, όπου εκτονώνει η έκρηθμη κατάσταση στο Κάιρο. Οι υποστηρικτές του πρόεδρου Μοχάμετ Μόρσι αποσύρθηκαν από την περιοχή γύρω από το προεδρικό μέγαρο αργά το μεσημέρι. 7 άνθρωποι σκοτώθηκαν και περισσότεροι από 600 τραυματίστηκαν έξω από το προεδρικό μέγαρο τις τελευταίες 3 ημέρες. Να περάσουμε στους ισχυρούς αυτού του πλανήτη, καθώς ο Αμερικανός πρόεδρος Μπάρακ Ομπάμα φιγουράρει φέτος στην υψηλότερη θέση της λίστας Forbes με τους ισχυρότερους ανθρώπους του πλανήτη. Τη δεύτερη θέση καταλαμβάνει φέτος η Γερμανίδα καγκελάριος Άγγελα Μέρκελ και τρίτος ο Ρώσος πρόεδρος Βλάντιμιρ Πούτιν. Πρώτη στα του καιρού έρχεται εδώ σε εμάς στο ΑΡΤ η συνάδελφος Μαριλένα Γερδάκη. Πάμε να ακούσουμε τα νέα για τον καιρό. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Για αύριο στην Αττική ο καιρός προβλέπεται έθριος. Στις περισσότερες περιοχές της χώρας προβλέπονται νεφώσεις παροδικά αυξημένες με πρόσκαιρες τοπικές βροχές και στα ορεινά ασθενείς παροδικές χιονοπτώσεις. Αναμένεται σταδιακή βελτίωση. Οι άνεμοι θα πνέουν στα βορειοανατολικά βορειοανατολική 4 με 6 μποφόρ και στα υπόλοιπα δυτική βορειοδυτική 5 με 7. Η θερμοκρασία θα έχει πτώση. Στην Αθήνα θα κυμανθεί από 3 έως 13 βαθμούς και στη Θεσσαλονίκη από 2 έως 8 βαθμούς Κελσίου. Από μένα καλή σας νύχτα, επιστρέφουμε στο Λάμπρο Πάσχο. Να ευχαριστήσουμε θερμά την Μαριλένα. Αυτά και από εμάς από τις ειδήσεις. Επιστρέφουμε στο κεντρικό δελτίο και τον Σπύρο Καρατζαφέρη. Καλό σας βράδυ. Πάμε στην αίθουσα σύνταξης και στον Σπύρο Σταθάκη, τον οικονομικό συντάκτη, για να πληροφορηθούμε τι γίνεται με το φορολογικό νομοσχέδιο. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Σπύρο. Δεν έχουμε ακόμα αποτελέσματα από τη συνάντηση του κυρίου Στουρνάρα με τους εκπροσώπους των 3 κομμάτων, διότι άργησε να ξεκινήσει η συνάντηση. Ήταν προγραμματισμένη για τις 7, ξεκίνησε μετά τις 8, γιατί πολύ απλά πριν ο κύριος Στουρνάρας είχε μια επίσης σημαντική, θα έλεγα, συνάντηση με τους τραπεζίτες, η οποία τελείωσε μετά τις 7. Εκεί γύρω στις 8 κυκλοφόρησε από το Υπουργείο ένα non-paper, όπου πρέπει να είναι οι τελικές αποφάσεις, είναι οι τελικές προτάσεις του Υπουργείου σε ό,τι αφορά τη φορολογία. Τα σημαντικότερα είναι ότι έχουμε, σύμφωνα με την τελική πρόταση του Υπουργείου, φορολογικό συντελεστή 40% για εισοδήματα από 40.000 ευρώ και πάνω. Μάλιστα. Να θυμίσουμε ότι το προηγούμενο που είχε κυκλοφορήσει και διαρρεύσει ήταν 45% φορολογικό συντελεστής από εισοδήματα 26.000 ευρώ και πάνω. Μάλιστα. Ένα είναι αυτό. Το άλλο είναι ότι αυξάνεται το αφορολόγητο από τις 5.000 σε 9.000 για μισθωτούς και συνταξιούχους όμως. Μόνο. Τι? Αυξάνεται το αφορολόγητο όριο. Ναι. Ήταν στις 5.000. Ναι. Μόνο για τους μισθωτούς όμως και τους συνταξιούχους. Ναι. Από τις 5.000 σε 9.000 ευρώ. Μάλιστα. Είναι οι προτάσεις, έτσι. Δεν ξέρω αν βελτιώνεται δηλαδή. Ναι, κατά κάποιο τρόπο. Αυτά που τα βελτιώνουν τώρα, γιατί δεν τα κάνανε από την αρχή. Σωστή ερώτηση. Δεν ξέρω αν θα απαντήσει κάποια στιγμή ο κ. Τουρνάρας, μακάρι να απαντούσε. Όχι, γιατί λένε ότι είναι φιλολαϊκοί και θέλουν να βοηθήσουν δυσκολία. Να που είχαν περιθώριο. Αλλά σου λέει, αν περάσει,
Άσε να τους κουρέψουμε όλους. Πάμε παρακάτω. Ναι, αλλά προσέξτε τώρα, το βάρος μετατοπίζεται πλέον. Και ξέρεις πώς πήγαινε. Αυτό που έχει πετύχει δεν έχει πετύχει από λαϊκή αντίδραση. Οι βουλευτές των τριών κομμάτων που στηρίζουν άρχισαν να φωνάζουν, να γκρινιάζουν και σου λέει έτσι και έτσι 3 έχουμε παραπάνω, μας ρίξουν. Πάμε παρακάτω. Αυτό είναι αλήθεια. Από τους βουλευτές ξεκίνησε και των τριών κομμάτων. Δηλαδή και βουλευτές της Δημάρ και του Πασόκ. Καλά, και οι θέσεις μετά για επίσημες των 2 κομμάτων τις είδαμε ούτως ή άλλως. Ναι, αλλά και βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας είπαν ότι. Πάντως να τα λέμε όλα, αυτό είναι το ένα, πιθανόν, αλλά είναι και το άλλο. Φορτώσαμε το καμαράκι με γαϊδούρια και τέτοια, σαν του Κότσα, το ανέκδοτο. Έτσι, για να βγούμε και να πούμε εμείς οι πρωθυπουργοί καθαρίζουμε και κοιτάτε τι καλή είμαι και αυτό. Εντάξει, μεσαία τάξη και αυτά. Τώρα, αυτό ό,τι αφορά τους μισθωτούς και τους ταξιούχους, διότι οι επιβαρύνσεις θα έλεγα αυξάνονται για τους ελεύθερους επαγγελματίες. Χάνουν το αφορολόγητο, αυτό δεν αλλάζει. Ναι. Φορολόγηση από το πρώτο ευρώ και αυξάνεται το τέλος επιτιδεύματος, όπως είπαμε και χθες, από τα 500 στα 650 ευρώ. Μάλιστα. Είναι αυτό ο πρόσθετος φόρος που πληρώνουν ως κοινωνική αλληλεγγύη. Επίσης, το τέλος επιτιδεύματος για τις επιχειρήσεις αυξάνεται από τα 500 στα 1000 ευρώ. Το Υπουργείο έχει υπολογίσει ότι θα εισπράξει από αυτές τις αυξήσεις γύρω στα 235 εκατομμύρια ευρώ και αυτά τα μεταθέτει στα επιδόματα των οικογενειών που έχουν 3 παιδιά και πάνω. Δηλαδή λέει, θα αυξήσω το τέλος επιτιδεύματος για μικρομεσαίους, για ελεύθερους επαγγελματίες, για επιτιδευματίες και για επιχειρήσεις και με τα λεφτά που προσδοκώ να εισπράξω θα κάνω μια αύξηση στα επιδόματα που παίρνουν οι τρίτεκνες οικογένειες και οι πολυτεκνές οικογένειες. Η φορολογία των παιδιών παραμένει, δηλαδή. Εδώ προσέξτε να δείτε τι γίνεται. Είναι ποινικό αδίκημα όποιος γεννάει παιδί, παραμένει. Καταργείται, σας διαβάζω μέσα από τον OPaper. Μέσα από τον OPaper. Καταργείται το πρόσθετο αφορολόγητο προστατευόμενων τέκνων και αντικαθίσταται με άμεση εισοδηματική ενίσχυση, η οποία θα δίνεται με εισοδηματικά κριτήρια και θα είναι 40 ευρώ για το πρώτο παιδί, 40 ευρώ για το δεύτερο και 50 ευρώ για το τρίτο. Άρα το αφορολόγητο, όπως το ξέραμε για τα παιδιά, να το ξεχάσουμε. Τα 40 ευρώ είναι το χρόνο. Αυτό δεν το ξεκαθαρίζει. Λογικά πρέπει να είναι. Κάτσε να σου πω, περίμενε. Το μήνα. Είναι το μήνα. Το είδα τώρα. Καλά κάνεις και το ρώτησες για να το δω. Είναι το μήνα. Το αφορολόγητο για τα παιδιά το ξεχνάμε. Πόσο ήταν το αφορολόγητο για τα παιδιά? Το αφορολόγητο για τα παιδιά ήταν γύρω στα 2.000 ευρώ παραπάνω. Μάλιστα. Κατά μέσο όρο σου λέω. Άρα 480. Κάπου και κάπου 2.000 ευρώ και τους δίνει 400, τους παίρνει 1.500 ευρώ. Σας βάζω ένα μέσο όρο, έτσι, ήταν γύρω στις 2.000. Δηλαδή, αν κάποιος είχε 2 παιδιά, ήταν 5.000, ένα παιδί 5.000 και 2.000, το αφορολόγητο 5.000 και 2.000 και φεύγει. Σπυράκο μου, άστα λογιστικά. Έχουμε υπογεννητικότητα στην Ελλάδα. Έχουμε. Και με αυτό που λες τώρα, εάν γίνει, το ελάχιστα βελτιωμένο, και αυτοί που κάνανε ένα παιδί δεν θα κάνουν κανένα. Και οι μετανάστες που είναι 2 εκατομμύρια, σε 10 χρόνια θα είναι περισσότεροι από τους Έλληνες. Να σας πω κάτι. Αυτά δεν τα κοιτάνε, κοιτάνε μόνο το σήμερα, πώς θα εξυπηρετήσουμε τις απαιτήσεις των δανειστών. Η οικονομία φτιάχνει, χαλάει, φτιάχνει. Τα εθνικά, άμα χαλάσουν, χαλάσανε. Έχετε απόλυτο δίκιο. Έχετε απόλυτο δίκιο. Τα 40 ευρώ είναι φιλοδόρημα. Ας μου επιτραπεί μια ταπεινή άποψη να εκφράσω. Είναι φιλοδόρημα. Το μεγαλύτερο δώρο του φορολογικού συστήματος ήταν το αφορολόγητο για τα παιδιά. Εφόσον το καταργείς. Και δεν θα τα πάρουν όλοι από ό,τι είπες αυτά τα 40. Όχι, θα μπουν εισοδηματικά κριτήρια. Μάλιστα. Θα μπουν εισοδηματικά κριτήρια. Δεν θα είναι όλοι δικαιούχοι. Ωραία. Για τα παιδιά, ας δούνε τι κάνουν οι Γερμανοί. Όπου δίνουν απίστευτες φοροαπαλλαγές που φτάνουν και τα 3 χιλιάρικα. Οι Γερμανοί έχουν το πιο γενναιόδωρο σύστημα φοροαπαλλαγών για τα παιδιά στην Ευρώπη. Ακόμα και από τη Σουηδία. Μάλιστα. Ωραία. Να δούμε. Αυτό είναι βέβαια ένα non-paper που δεν ξέρουμε που θα φτάσει. Σωστό. Άμα πιέσουν λίγο περισσότερο οι βουλευτές, μπορεί να γίνουν και καλύτερα τα πράγματα. Ευχαριστούμε Σπύρο Σταθάκη για την ενημέρωση. Και πάμε, σήμερα ήταν η επέτειος της δολοφονίας του Αλέξη Γρηγορόπουλου. Πολλοί λέγανε ότι θα γίνουν επεισόδια, θα γίνουν πράγματα, θα ξανακαεί η Αθήνα. Η Λιάννα Σπυροπούλου έχει κάνει ένα ρεπορτάζ βίντεο, να το δούμε παρακαλώ.
Δεκεμβρίου 2008. Στη διασταύρωση Τζαβέλα και Μεσολογγίου στα Εξάρχεια, μια σφαίρα αστυνομικού κόβει το νήμα της ζωής ενός 15χρονου παιδιού. 4 χρόνια πριν, ο ειδικός φρουρός Επαμεινώντας Κορκονέας σήκωσε το όπλο του και σκότωσε τον Αλέξανδρο Γρηγορόπουλο. Τον δολοφόνησε εμψυχρό. Εξαιτίας ενός διαπληκτισμού, ενός καυγά μεταξύ ανηλίκων και ένστολων που υποτίθεται ότι η δουλειά τους είναι να διαφυλάττουν την ένομη τάξη. Η είδηση διαδίδεται σαν αστραπή μέσω του διαδικτύου και των social media. Λίγη ώρα αργότερα η Αθήνα πλημμυρίζει από χιλιάδες μαθητές, φοιτητές αλλά και ενηλίκους. Οι διαδηλώσεις σε πολλές περιπτώσεις μετατρέπονται σε συγκρούσεις. Η πρωτεύουσα και άλλες μεγάλες πόλεις της Ελλάδας μετατρέπονται σε πεδία μάχης μεταξύ διαδηλωτών και αστυνομικών. Η εξέγερση του Δεκέμβρη, όπως ονομάστηκε από πολλά μέσα μαζικής ενημέρωσης, κράτησε μέρες. Καταστροφές, εμπρισμοί, ξεβαρμοί, κοκτέιλ δακρυγόνων και μολότοφ ήταν το σκηνικό που επικρατούσε για μέρες. Κάπου εκεί, ανάμεσα στα αποκαΐδια και τα επεισόδια, χάθηκαν και ειρηνικές συγκεντρώσεις και πορείες εκατοντάδων χιλιάδων πολιτών που δεν πουλούσαν για τα μίλια. Όπως εκείνοι με τους συμμαθητές του Αλέξανδρου που ξάπλωσαν γυνή στα σκαλιά της Γαδά. Όπως οι άλλοι με τα παιδιά να προσφέρουν λουλούδια στις δυνάμεις των ΜΑΤ. Σε ένα υγιές κράτος, η δολοφονία του Αλέξανδρου Γρηγορόπουλου θα αποτελούσε εφαλτήριο για ριζικές αλλαγές στην αστυνομία. Όπως καταμαρτυρούν όμως τα γεγονότα, αυτό δεν έγινε ποτέ. Δώσω τον λόγο τώρα στον κύριο Δημήτρη Κυριαζίδη, βουλευτή Δράμας της Νέας Δημοκρατίας, και με την ιδιότητα του βουλευτή αλλά και με την ιδιότητα του πρώην αστυνομικού διευθυντή της Ελλάδας και συνδικαλιστή της αστυνομίας. Να ξεκινήσουμε από το τελευταίο, το περιστατικό του νεαρού Γρηγορόπουλου. Νομίζετε ότι τότε η αστυνομία, όχι ολόκληρη η αστυνομία, μιλάμε, το περιστατικό ήταν μέσα στα πλαίσια της νομιμότητας ή ήταν μια πράξη? Κύριε Κατσαβή, ήταν από τα, θα έλεγα, τα πιο σκληρά και για την αστυνομία αλλά και για την κοινωνία, μάλλον ως γεγονός που υπήρξε, διότι ήταν μια τραγωδία και για το ιστορικό της αστυνομίας, προς την καλή έξωθη μαρτυρία που προσπαθούσαμε καιρό να επιτύχουμε, γεγονός που έσπασε, αλλά βέβαιως και ειδικότερα το κέντρο της Αθήνας και συμπολίτες μας εδώ ενώ στην Αθήνα υπέφεραν και υποφέρουν ακόμη από τα γεγονότα εκείνα του 8. Βεβαίως πέρα από την τραγωδία, γιατί έζησα και τις δίκες και όλα αυτά τα θέματα, γιατί ήμουν τότε ο πρόεδρος των αστυνομικών, και από την άλλη πλευρά μετά τα γεγονότα ζητήθηκε συνάντηση, σας το λέω το πρώτο τώρα, δεν έχω κάνει άλλη, δεν έτυχε να κάνουμε αυτού του είδους την αναφορά, να υπάρξει συνάντηση με την ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ, ας το πω τότε, διότι όλο αυτό που επικράτησε για αρκετό διάστημα μεταφορτώθηκε σε αυτό το κόμμα, θα έλεγα. Και αν θα θυμάστε, ενώ είχε μία αύξηση των ποσοστών δημοσκοπικά το 18-19, αμέσως μετά τα γεγονότα κατέληξε στο 5-4. Και είδα την αγωνία στα μάτια του... Καλά, αν είχε τόσο κόσμο ΣΥΡΙΖΑ όσο αυτός που κατέβηκε κάτω στην Αθήνα εκείνες τις μέρες, θα ήταν κυβέρνηση από τότε. Αφήστε τώρα το πώς προκλήθηκαν τα γεγονότα, λέμε, έτσι. Να δούμε ή πού αποδόθηκαν ή και πώς αποδόθηκαν αυτά, έτσι. Θα πρέπει να το πούμε, διότι πράγματι η κοινωνία, επειδή βρέθηκε ειδικότερα στις Αθήνες εδώ σε ένα χάος, αυτά μεταφέρθηκαν και χρεώθηκαν, θα μου επιτραπεί να πω, στο ΣΥΡΙΖΑ. Μάλιστα. Και από 19-17 έγινε συνάντηση. Στο 4-5 έγινε. Σας είπα και είδα την αγωνία να προσπαθήσει μέσω ημών να μεταφέρει προς την ελληνική κοινωνία ότι εμείς δεν έχουμε, ας πούμε, κάποια ευθύνη ή τα έχουμε καλά με την αστυνομία, σεβόμαστε όλο αυτό το ζήτημα, αλλά είχε γίνει η ζημιά, είχε γίνει. Δηλαδή το κακό υπήρξε. Και ταυτοχρόνως θα ήθελα να σας πω... Ο δράστης παραμένει ακόμα στο σώμα ή έχει εκδιωχθεί? Ο δράστης έχει φύγει, έχει απολυθεί, αλλά ταυτοχρόνως και ο έτερος συνάδελφος του που ήταν παρόν, χωρίς να έχει καμιά ευθύνη, κατέληξε και αυτό στη φυλακή και είναι δραμηνός.
Δεν το κράτησε τον άλλον, δεν το συγκράτησε. Δεν το συγκράτησε, τον Κορκονέα, όπως λέγεται. Κοιτάξτε. Κάτω ρε το χέρι σου. Κοιτάξτε. Και μετά δεν έκανε και αναφορά. Σε ένα τέτοιο γεγονός θα πρέπει να είσαι ότι ξαφνικά να προλάβεις όλο αυτό να το κάνεις. Ότι κοιτάξεις και εσύ να προστατευτείς. Όχι, δεν ήταν. Όχι, με συγχωρείτε, το θυμώ. Αφού είσαστε στην αστυνομία τότε. Πήγανε κάτω, παρκάρανε το περιπολικό και γυρίσανε πίσω καμιά 300 μέτρα. Αν θα επειδή αν θα πάτε, συγγνώμη, τους έλεγε στον αστυνομικό, απεμπλακείτε. Ναι. Ναι, το να υπάρξει απεμπλοκή δεν γίνεται αυτόματα. Το να βάζεις τα πόδια και να τρέχεις. Αφού έφυγαν. Σε ένα περιστατικό. Να μην κάνουμε ξανά δίκαια. Απλά θέλω να σας πω ότι και μια άλλη οικογένεια τιμωρήθηκε. Για μένα το λέω χωρίς να έχει ευθύνη για τον συγκεκριμένο. Όχι για αυτόν ο οποίος αφαίρεσε τη ζωή. Έλαβε κάποια μέτρα η ηγεσία της Ελλάς ώστε να περνούν οι αστυνομικοί από τις προβλεπόμενες από τον νόμο εξετάσεις ψυχιατρικές. Διότι ο άνθρωπος αυτός που δεν μπορεί να κρατήσει την ψυχραιμία του απέναντι σε ένα 15χρονο, ακόμα κι αν αυτό το 15χρονο τον βρίσει ή του πετάξει μια πέτρα ή ένα μπουκάλι ή ένα τασάκι, δεν ξέρω τι πετάξανε. Όταν λοιπόν ένας αστυνομικός δεν μπορεί να κρατήσει την ψυχραιμία του απέναντι σε αυτό, λυπάμαι που το λέω και νομίζω θα συμφωνήσετε, δεν πρέπει να είναι αστυνομικός γιατί δεν μπορεί να προστατέψει κανέναν. Που είναι ο ρόλος του αυτός. Θα έλεγα ότι εδώ υπάρχει ένα κενό. Είχα κάνει μεγάλη προσπάθεια και ενδεχομένως να παρεξηγήθηκα όταν φέραμε για τη χρήση των όπλων, γιατί ήταν ένα νομοθέτημα του 40, κατοχικός νόμος που συνέχιζε να μας βασανίζει, να μας ταλαιπωρεί, και αυτός που έκανε χρήση δεν έκανε χρήση. Τελικά ο αστυνομικός ήταν εκείνος ο οποίος είχε την ευθύνη, όπως και να έρχονταν τα πράγματα δηλαδή, και δυστυχώς εν μέρει συμβαίνει ακόμη και σήμερα, και εκεί μπορέσαμε να εισαγάγουμε μία διάταξη, μία ρύθμιση, έτσι ώστε κάθε χρόνο, και ήταν υποχρεωμένη η αστυνομία να δημιουργήσει σκοπευτήρια σε κάθε αστυνομική διεύθυνση της χώρας, έτσι ώστε. Μα το θέμα δεν είναι να πετυχαίνεις κάποιον. Το θέμα είναι πότε βγάζεις το όπλο από τη θήκη. Η εξοικείωση με αυτό το εργαλείο, γιατί το αστυνομικό είναι εργαλείο, και βεβαίως στη χώρα μας συμβαίνει μόνο αυτό, δεν συμβαίνει έξω από εμάς, για να δούμε και τη λειτουργία εκεί, δεν έχει γίνει. Και βεβαίως προβλέφθηκε και η ετήσια εξέταση των αστυνομικών. Πόσοι κόβονται από αυτές τις εξετάσεις? Θα έλεγα δυστυχώς δεν υπάρχει. Δεν έχει γίνει. Δεν έχει γίνει. Έχει προβλεφθεί, λέει, αλλά δεν υπάρχει. Δεν έχει εφαρμοστεί. Και θα ήταν καλό, ειλικρινώς σας το λέω, και αυτό δεν φυτεύτηκε ή δεν μεταφέρθηκε έτσι ώστε και οι ίδιοι οι αστυνομικοί να το ζητούν αυτό. Να το ζητούν για τη δική τους διασφάλιση. Και είναι κενό. Εκτός από το όπλο, κύριε Ζήτη, που είναι εργαλείο, πραγματικά το κάθε είδους όπλο, αυτό το που γίνεται με τα γκλόμπς, που χτυπάει κάποιος στο κεφάλι, ας πούμε. Και ανάποδα τα γκλόμπς, είχαμε φωτογραφίες. Όλα. Εγώ λέω σωστά. Τρώω εγώ μία στο κεφάλι μου με το γκλόμπ και πεθαίνω, ας πούμε. Και η διεθνής αμνηστία κλπ. Όλοι δεχόμαστε την έμεση βία. Δηλαδή, ο αστυνομικός μπορεί να κάνει χρήση αυτής. Αλλά η χρήση έχει ένα περιεχόμενο. Δεν μπορεί να κάνεις χρήση οπουδή. Έτσι, στο σώμα εννοώ. Να σας κάνω μια ερώτηση, γιατί πέρασε ο χρόνος. Κεφάλι και λοιπά, όλα αυτά είναι θα σας παρακαλέσω. Καλά, έτσι. Λέω έτσι, να είμαστε ακριβώς έτσι. Κύριε Κυριαζίδη, αλλά βεβαίως θα πρέπει να δούμε εκείνες τις συμπεριφορές, ότι μόνος ο αστυνομικός, το είδαμε και σήμερα, ότι λαμπαδιάζεται, και βεβαίως αυτό δημιουργεί ζητήματα της δικής του προστασίας. Δηλαδή δεν θα πάρουμε μόνο τη μία πλευρά, πρέπει να δούμε και την άλλη πλευρά που δυστυχώς δεν την βλέπουμε. Δεν διαφωνεί κανείς. Δεν την ίδια απαντήστε μου σε αυτό, έχει περάσει ο χρόνος. Σωστά έγινε. Παρακαλώ. Για αυτούς τους πρώην συναδέλφους μου που σκοτωθήκαν και πρόσφατα ο ένας από αυτούς που δεν το συζητάμε, αυτό έχετε δίκιο. Αφέθηκε ελεύθερος. Έτσι. Έχει δίκιο. Δεν πήρα διάσταση που έπρεπε. Σας παρακαλώ όμως, μην πάμε, δεν έχουμε χρόνο, θέλω να σας κάνω. Έπρεπε να αποτελούν τα μόνα θύματα διαρκώς. Κύριε Κυριαζίδη, συμφωνήσω απόλυτα σε αυτό που είπατε. Συμφωνώ απόλυτα. Κύριε Κυριαζίδη, ο αστυνομικός η χρήση του όπλου του την κάνει σε ίστατη στιγμή. Δηλαδή. Ποιος Δινόπουλος τον έχει ξεπεράσει, δεν σταματάς. Μα είναι σοβαρό το ζήτημα αυτό, όσο και αν θα το ξεπεράσουμε. Θέλω να παρακαλέσω να πούμε κάτι για τους αστυνομικούς.
Είπατε προηγουμένως ότι ο νόμος προβλέπει σκοπευτήρια στην αστυνομία για να προπονούνται οι αστυνομικοί. Ναι. Αυτή τη στιγμή είναι ένα καθεστώς, ναι ή όχι? Ή ήτανε και είναι. Ο αστυνομικός πάει και αγοράζει πιστόλι μόνος του, γιατί αυτό που του δίνει είναι γκρακάς από το 1940. Δεύτερον, αγοράζει τις σφαίρες και τρίτον πάει και κάνει εκπαίδευση σε ιδιωτικά σκοπευτήρια και πληρώνει. Από την άλλη μεριά οι κυβερνήσεις του κατεβάζουν το μισθό στους 600 ευρώ. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν δεν έχει μια δικαιολογία άμα δεν... Λέω. Κοιτάξτε, η αφαίρεση ζωής ανθρώπου δεν μπορεί να τη ζυγίσεις με κανέναν τρόπο. Όχι, λέω, γιατί όμως να μην λέμε και ότι ο αστυνομικός... Αντίθετα, πολλοί δείχνουν και υπερβάλλοντα ζήλο. Ο αστυνομικός, βεβαίως και υπάρχουν και αυτοί. Αλλά ο αστυνομικός του αστυνομικού δεν του δίνουν την δυνατότητα να γίνει αστυνομικός. Ορισμένοι οργανισμοί, όπως και της δικαιοσύνης και άλλων, έχουν να κάνουν με το φιλότιμο του ανθρώπινου δυναμικού. Το φιλότιμο. Όταν δεν του δίνουν αλεξή σφαίρα. Με το φιλότιμο. Άρα αυτό, εκεί καταλήγουμε. Και πάνε μόνοι τους. Και βεβαίως βάζουμε κατά των ανθρώπων αυτών που θα έλεγα πρόκειται τα... Όχι, υπάρχουν αυτά που λέει η κυρία Σπύρο. Υπάρχουν μια κάστα. Δεν μιλάμε για όλη την αστυνομία. Υπάρχει μια κάστα. Αλλά μια πλειοψηφία υπάρχει. Εσείς είστε όλοι καλοί. Όχι. Λέω όμως. Άρα βλέπετε λοιπόν. Ωραία, εγώ μιλάω για την πλειοψηφία. Γιατί δεν τους προστατεύουμε, γιατί δεν τους εκπαιδεύουμε. Να κάνουμε με το κράτος. Και δεν θέλω να παραξηγηθώ. Γιατί πράγματι ο αστυνομικός το έστω. Μα δεν φταίνε και οι ίδιοι αστυνομικοί όταν δεν υπάρχουν όλα αυτά που μας είπατε, που προβλέπονται στα χαρτιά και δεν προβλέπονται. Ναι, άρα βλέπετε πόσο πίσω είμαστε και στάθηκα πάρα πολλές φορές πολύ άσχημα, ερχόμενος σε συνεργασία με συναδέλφους μου έξω από τη χώρα μας, ακόμη και σε χώρες που τις θεωρούμε. Έχει περάσει ο χρόνος. Ολοκληρώστε, κύριε Ζήδη. Το πόσο ενδιαφέρον και σημασία δίνουν σε αυτόν ακριβώς που έχει να κάνει με την διασφάλιση των πολυμότερων αγαθών. Γι' αυτό πάντα πρώτο έβαζα την ασφάλεια, έτσι, το να ασφαλίσει κανείς τη ζωή σου, από τα ζητήματα της παιδείας και της υγείας. Γιατί άμα χάσει τη ζωή σου, τι να την κάνεις, την υγεία ή την παιδεία. Είναι ζητήματα τα οποία ήμασταν, θα έλεγα, πάρα πολλά χρόνια σε απόσταση. Θεωρούσαμε κάτι προεκτερικό. Παρακαλώ, ολοκληρώστε. Δώστε μου, θέλω 2 λεπτά από το χρόνο. Ο Χάρης ο Μπότσαρης έχει να πει κάτι ενδιαφέρον μέσα από το άρθρο του New York Times. Ναι. Και γιατί αναφέρει την Ελλάδα περισσότερο αυτή η παράγραφος, και να μας δώσετε και την κάρτα, παρακαλώ. Ορίστε, κύριε Μπότσαρη. Το σημαντικό αυτό άρθρο των New York Times που το βλέπουμε και που μπορεί να το διαβάσει ο οποιοσδήποτε, είναι μια περιγραφή του τι συμβαίνει στην Ελλάδα εδώ και πολλά χρόνια. Περιγράφει τους ολιγάρχες και χρησιμοποιεί αυτή την έκφραση που ίσχυε για την Ρωσία περισσότερο στο γελτσινισμό και στον Πούτιν μετά. Ολιγάρχες λοιπόν οι οποίοι έχουν τα καρτέλ για τους οποίους νομοθετούν οι πολιτικοί και οι οποίοι ρυθμίζουν τα πάντα στην χώρα. Στη συνέχεια, και επειδή περιέχει το άρθρο και μία συνέντευξη με τον κύριο Λαβρεντιάδη της Proton Bank, αναφέρεται στην Proton και στην Omega Bank που σχημάτισαν αυτόν τον όμιλο εν πάση περιπτώσει, και ενδεικτικά εκεί λέει ότι στα διοικητικά του συμβούλια ήταν ο πεθερός του του σημερινού αρχηγού του ΠΑΣΟΚ, του κυρίου Ευάγγελου Βενιζέλου, και ο αδελφός του προηγούμενου πρωθυπουργού, του κυρίου Γιώργου Παπανδρέου. Δηλαδή ο κύριος Μπακατσέλος, ο επιχειρηματίας, και ο κύριος Νίκος Παπανδρέου, ο αδερφός του Γιώργου Παπανδρέου. Μάλιστα. Αυτό είναι το επίμαχο σημείο το οποίο δεν επέλεξαν, είπες, επιλογή. Δεν επέλεξαν να περιλάβουν στην αναδημοσίευση τους τα συστημικά μέσα ενημέρωσης. Μπράβο. Έτσι, δεν αναφέρθηκε πουθενά. Κάτι site μόνο, όπως το Σπύρο Σπέρο θα το βρείτε. Όμως, εδώ κάτι θέλει να πει η έγκυρη αμερικανική εφημερίδα. Στέλνει μήνυμα. Τώρα το γνωρίζουν αυτό. Ωραία, ναι, αλλά τώρα το βγάζουν. Εγώ τώρα, να το βγάλω πριν το βγάλουν, πού να το ξέρω. Όχι εσάς, δεν το λέω για εσάς. Καλώς κάνετε. Τώρα το βγάζουν. Και εδώ, γιατί βλέπω, Χάρη μου, μπορεί και να είναι και αυτό. Θέλουν να δημιουργήσουν πρόβλημα στην κυβέρνηση συνεργασίας.
Αλήθεια είναι αυτό. Ναι. Χτυπάνε τον κύριο Βενιζέλο με συγκεκριμένα στοιχεία. Σωστά. Διότι αυτό δεν είναι ο πεθερός σου, ήταν στην τράπεζα Ωμέγα που ήταν. Όχι. Έτσι. Αυτά τα πράγματα. Για να φέρει κλειδονισμούς. Και έχουμε χτύπημα στον κύριο Βενιζέλο. Και η πρόταση για την εξαρτησία αυτό δεν έκανε. Λίστα Λαγκάρ. Λίστα Λαγκάρ που αναφέρεται εν εκτάσει το δημοσίευμα. Είναι δεύτερο αυτό. Δεύτερο είναι, ναι. Δεν ξέρω. Είναι μηνύματα. Μηνύματα και προαναγγέλουν συνέχεια. Και προαναγγέλουν συνέχεια. Δεν είναι μόνο εκβιασμοί, γιατί πρέπει να τα παρακολουθούμε όλα μέσα. Είστε πολιτικός πλέον, κυρία Ζήδη. Δείτε για παράδειγμα τι συμβαίνει με τις κεντρόφυγες που αναπτύχθηκαν στο Πασόκ Εσχάτος και την δημιουργία της λήξης από τον κύριο Λοβέρδο, έτσι το λέω περνώντας. Και θέλω να πω ένα άλλο. Που είναι εμείς τα παρακολουθούμε. Άρα... Μπορεί να κάνουμε λάθος, αλλά τα παρακολουθούμε. Υπάρχει ένα πρόβλημα. Δεν μπορούν να υποθούν από τα κεντρικά σε εισαγωγικά μεγάλα. Ωραία, τι να κάνουμε. Όχι, μπορούν, αλλά είναι τα συμφέροντα. Μα πώς, αφού είναι από κάτω τούτοι. Ακούστε λοιπόν. Επειδή υπάρχουν πληροφορίες ότι είναι ένας υπόγειος πόλεμος, ποιος θα έχει υπό την κυριαρχία του, επικυριαρχία του, υπό την αγκαλιά του, την Ελλάδα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες ή η Γερμανία. Αυτή τη στιγμή λοιπόν κάποιοι επιθυμούν ρήξεις και ανατροπές. Σωστά. Έτσι. Σωστά. Κυρίες και κύριοι, τελειώσαμε. Να ευχαριστήσω τους συνεργάτες μου, να ευχαριστήσω τους καλεσμένους και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για τη Δευτέρα στις 10:30. Ένα πουλάκι μου λέει ότι θα έχουμε πολύ ενδιαφέρον θέμα τη Δευτέρα. Αλλά δεν μου είπε περισσότερα. Όχι Τσίου, εσύ φωνάζεις το πουλάκι Τσίου. Το πουλάκι, άστο γενικά, το πουλάκι. Το πουλί που λαλεί. Ακολουθεί πολύ καλή εκπομπή, ενδιαφέρουσα εκπομπή, όλη η Ελλάδα μια γειτονιά, με τον Γιώργο Καρατζαφέρη. Κυρίες και κύριοι, καλό βράδυ, καλό τριήμερο.